τώρα είναι αστείο αυτό, λέμε στο νούμερο 51 σε αυτή τη λίστα λοιπόν παγκοσμίως. Okay. Τέλος πάντων, και πάμε εκεί, χάνουμε τις βαλίτσες. Τέλεια. Δεν κυνηγάμε τις τάσεις. Οι Έλληνες σε όλα τα πράγματα. Όπως αυτό γίνεται τόσο διάσημο, τόσο popular, μας γράφει New York Times στο place to be στα τελευταία χρόνια, σαν opening κλπ. Δεν σου λέω κάτι. Έρχομαι εδώ, καθόμαστε στον δρόμο. Είναι τέλεια τα κοκτέιλ που κάνετε, έχει το ωραίο σερβις. Αλλά καθόμαστε στον δρόμο. Αυτός που είναι μαζί μου, ρε φίλε μου, λέει, είναι Κώστα Ντακόπουλος, πήγε το Κώστα Ναβαρίνο. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Βασίλης Βασάδης. Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο Μη το χάσεις. Δίπλα μου έχω το founder της Hyperlock, Θανάση Γιαννακέλη. Καλεσμένοι μας σήμερα είναι ο Κωνσταντίνος Θεοδωρακόπουλος και ο Αλέξανδρος Τσαλεπής. Παιδιά, χαρήκαμε πολύ που σας έχουμε. Θέλαμε έτσι πρώτο να σας καλωσορίσουμε. Είναι το πρώτο μας επεισόδιο, είναι η αρχή μας. Καλή αρχή. Ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Πώς προέκυψε, καταρχάς δεν έχουμε πει για τα παιδιά. Είναι τα παιδιά από το bar in front of the bar. Σωστά. Πίσω από το ίσως πιο αυτή τη στιγμή χαϊπαρισμένο bar στην Αθήνα. Ένα, ναι. Και πήραμε το θάρρος να σας καλέσουμε μέσα από τα βραβεία που πήρατε. Νομίζω έγινε η παρουσίαση των βραβείων πριν 2 μέρες, η παρουσίαση των αποτελεσμάτων της Pinnacle. Σωστά. Είναι τα βραβεία τα Michelin των μπαρ. Επίσης να πούμε ότι τα παιδιά είναι στα 500 καλύτερα μπαρ στον κόσμο. Πρόσφατα μπήκανε στα 100 και ακόμα πιο πρόσφατα μπήκανε στα 50 μπαρ καλύτερα στα top 50s στον κόσμο. Είναι ένας θεσμός. Λέγεται top 50s, επειδή πλέον είναι πάρα πολύ μεγάλη λίστα. Έχει κάνει και μια extended list και ουσιαστικά υπάρχει και το 50% και εμείς τώρα είναι αστείο αυτό, λέμε στο νούμερο 51 σε αυτή τη λίστα λοιπόν παγκοσμίως. Okay. Κάποια regions έχουν και δική τους κατηγοριοποίηση στα top 50 του κόσμου. Δηλαδή υπάρχουν τα 50s best, North America, η Asia. Η Ευρώπη, επειδή έχει ισχυρή παρουσία και στο global industry, είναι μόνο στην global list, αλλά νομίζω ότι έρχεται και μια εκεί. Αυτή τη στιγμή είναι ο κυριότερος θεσμός που έχει να κάνει με την κατηγοριοποίηση των μπαρ διεθνώς. Πάντα είναι υποκειμενική όλοι τα βραβεία και όλα αυτά, είναι σαφώς υποκειμενικά, αλλά επαγγελματίες του ίδιου τους τα επιλέγουν, κάποιοι από τους πιο αξιόλογους παγκοσμίως, οπότε είναι ένας σοβαρός θεσμός. Ένας καινούριος θεσμός που άνοιξε τώρα είναι τα Pinnacle. Είναι ουσιαστικά η ίδια μεθοδολογία όπως έχουμε το Michelin Guide στις κουζίνες, οπότε κάποιοι λένε ότι αυτό θα είναι από τα επόμενα μεγάλα πράγματα. Κριτές που δεν τους ξέρεις έρχονται κρυφά στο μαγαζί σου και αξιολογούν αρκετά πράγματα σε ένα μαγαζί. Είχαμε την τιμή να είμαστε ένα από τα 2 ελληνικά μπαρ που βραβεύτηκαν και ένα από τα πολύ λίγα παγκοσμίως που έχουν 2 αστέρια, 2 pins σε αυτό το θεσμό. Υπάρχει μόνο ένα μπαρ παγκοσμίως με 3 pins. Άρα ουσιαστικά, αν εξαιρέσει αυτό το ένα μπαρ που είναι το Lion στο Λονδίνο, είμαστε στην υψηλότερη παγκόσμια κατηγορία των 2 pins. Μπράβο. Και στα 500 καλύτερα μπαρ του κόσμου. Επίσης έχουμε παρουσία, τα έχω πει όλα. Επίσης έχουμε παρουσία. Είμαστε στη θέση 56. Πώς προέκυψε όλο αυτό, ρε παιδιά, πώς ξεκίνησε, από πού ξεκίνησε, πώς γνωρίζεστε καταρχάς? Δεν μας είπατε τα βασικά, τα πολύ βασικά. Τέλεια. Λοιπόν, είμαστε φίλοι κολλητοί. Τα κάνουμε όλα μαζί, δηλαδή κυρίως δουλειές κλπ. Okay. Ξεκίνησαν πριν 12 χρόνια, 13. Μπορεί και καιρός. Πολλά σίγουρα. Κάναμε παρέα εδώ στην Αθήνα, δουλεύαμε μαζί σε διάφορα bars. Από barman δηλαδή? Από bartender, ναι, bartender. Αυτή ήταν η δουλειά. Αρχικά δουλέψαμε μαζί και γίναμε. Ναι, ήμασταν bartender στο ίδιο μαγαζί. Εγώ δούλευα ήδη σε ένα μπαρ. Ο Κωνσταντίνος ήρθε πιο μετά, δουλέψαμε παρέα. Κάπως πέρασε μετά ο καιρός, μετακομίσαμε. Το λέω λίγο γρήγορα γιατί είναι τεράστια ιστορία, δεν θα προλάβουμε τον χρόνο. Έχουμε χρόνο. Μετακομίσαμε στο Λονδίνο παρέα. Ήταν μια τρελή συγκυρία αυτή. Συγκατοικούσαμε. Αυτό ήταν έχουμε και κάποια για τα backstage μετά να πούμε. Όχι, μαζί πήγαμε. Είμαστε κολλητοί φίλοι. Συγκατοικήσαμε παρέα. Προέκυψε μια τρελή ευκαιρία να δουλέψουμε σε έναν από τους καλύτερους στον κόσμο, ένας ας πούμε pioneer της εποχής του στο Λονδίνο. Στο κομμάτι του bartending και για τον Νικονιλιάρο, έτσι λέγεται ο άνθρωπος ακόμα. Το bar, πώς λέγονταν? Δουλέψαμε στο Mayfair, κάναμε ένα opening gazelle, ένα bar restaurant που ήταν πολύ δυνατό τότε. Τέλος πάντων, δουλέψαμε στο Λονδίνο, μετά πήρε ο καθένας στον δρόμο του, δουλέψαμε και σε άλλα μαγαζιά, γυρίσαμε πίσω, ήρθε ο κορονοϊός. Μαζέψατε το know-how δηλαδή. Μαζέψαμε το know-how, δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά. Έχουμε δουλέψει όμως και συνολικά, σε πολλά μαγαζιά ο καθένας, συνολικά μαζί έχουμε δουλέψει σίγουρα νομίζω σε 5 μαγαζιά. Έχουμε δουλέψει στην Άξο, στο Swing, του φίλου μας του Γιάννη. Έχουμε δουλέψει στην Γλυφάδα, στο Κολονάκι. Στο Γλυφάδα όχι. Ναι, αμέ.
Μαζί με στη Λιβάδα. Έτσι νομίζω, μια περίοδο, όχι. Εντάξει. Τα ξεχνάς. Ναι, Αθήνα πάλι μαζί τώρα. Μετά σε ένα μπαρ που ήταν ο προπομπός του Bar in Front of the Bar, σε ένα μαγαζί ουσιαστικά. Οπότε έχουμε δουλέψει 5 φορές μαζί. Ναι. Και όλες είχαν πλάκα γιατί είναι πολύ διαφορετικά μαγαζιά με το ένα με το άλλο. Και ήταν και διαφορετικές οι συγκυρίες που δουλεύαμε. Δηλαδή σε ένα μπορεί ο Άλεξ να ήταν ο bar manager, μετά να ήμουν εγώ ο manager, μετά να ήμασταν και οι δύο απλά bartenders. Ξέρω εγώ, έχουμε κάνει τα πάντα. Ξέρεις, και έχουμε περάσει και από διαφορετικές συγκυρίες και έχει πλάκα αυτό πολύ. Πάσα γκολ δηλαδή. Πάσα γκολ έπαιζε πάντα μας, ναι, δηλαδή. Και πολύ δοκάρι έπαιζε. Και το δοκάρι μας ήταν πιο καλό ακόμα. Και πώς καταλήξατε σε αυτό, πότε ξεκίνησε το μπαρ για να φτάσει να μπει στα 50 καλύτερα μπαρ στον κόσμο? Λοιπόν, εγώ επειδή είμαι και μου αρέσει και πολύ το ποδόσφαιρο και αυτά, τι αστείο έχει το μπαρ. Κατά τύχη έχει γίνει. Αν και εγώ μου αρέσουν και οι σημειολογίες και αριθμοί αρκετά. Το μαγαζί έχει ανοίξει στις 3 ας πούμε βασικές θύρες των 3 ομάδων της Αθήνας και του Πειραιά. 13, 7, 21, 13 Ιουλίου το 2021. Όχι. Πλάκα έχει αυτό. Πολύ. Τρελό, έκατσα, μου είχε κάτσει και το τότε και μου άρεσε. Ανοίξαμε 13 του μήνα που ήταν τελικά πολύ lucky νούμερο. Εθνική Ελλάδος. Ναι, είμαστε ξενώνουμε όλους. 13 Ιουλίου το 2021 ανοίξαμε ένα μπαρ, περιμένοντας να σερβίρουμε κάποια λίγα άτομα στο δρόμο μέχρι να ανοίξουμε. Εποχές κορονοϊού τώρα αυτό. Ακριβώς μετά. Έχουμε ανοίξει στα μέτρα του κορονοϊού. Άσχημη περίοδος. Και θα σου πω. Άσχημη περίοδο σίγουρα. Εντάξει, εγώ λίγο ξεκουράστηκα επειδή εμείς είμαστε και φίλοι προσωπικά με τον Θανάση. Έχεις δει τους ρυθμούς που δουλεύουμε. Οπότε εγώ στον κορονοϊό λίγο ξεκουραζόμουν και δεν με χάλασε και πολύ γιατί δούλευα από το σπίτι παράλληλα. Έκατσε μια τρομερή ευκαιρία στον κορονοϊό. Στο μαγαζί ενός φίλου που είναι τελείως άλλη φάση, πήγαμε και βάζαμε ποτάκια και του λέω: Ρε, να κάνουμε. Του είπα: Κάνε να κάνουμε κανένα ποτάκι εδώ έξω από το παράθυρο. Και από αυτό που κάναμε τότε, μετά από 2 εβδομάδες ήρθε και ο Άλεξ, του λέω: Θα φέρω και ένα φίλο μου γιατί ανεβαίνει δουλειά από ό,τι βλέπω. Άρχισαμε να δημιουργούμε ουρές. Θυμάμαι μάλιστα περνάγανε συνάδελφοι bartenders τότε απ' έξω και μας βλέπαν σε ένα τελείως άκυρο μαγαζί, ξέρεις. Να πουλάμε αβέλο σπίτι και μοχίτο, δηλαδή αυτό έχει κάτι ιδιαίτερο. Και μας λένε: Τι κάνετε εσείς εδώ, γιατί είστε εδώ? Οι ιδέες πίσω από τις συνταγές, πώς προέκυψαν? Και μετά από αυτό να σου πω πώς ήρθε. Και μετά από αυτό λοιπόν πάμε και βρίσκουμε τον bar in front of the bar. Το σημείο, τα πάντα. Με τον Τζελεπί κάθετα αρνητικό στο να το ανοίξουμε. Λέει: Δεν μου αρέσει ο χώρος. Ναι, να πούμε γιατί πριν από αυτό υπήρχε ένα άλλο μαγαζί, μπαρ, δεν ξέρω τι ακριβώς, καφέ μπαρ, κάτι τέτοιο. Το οποίο είχε. Εγώ είμαι πες ψυχολογίας, δηλαδή άμα μπω μέσα και εδώ ένα χώρο που να μην είναι πολύ έτσι. Ξέρεις, στα γούστα, ας πούμε. Στα γούστα μου και να μην έχει ωραία ενέργεια. Κάνω πολύ πίσω, δεν μπορούσα και ήταν πολύ ιδιαίτερη η ενέργειά του. Να πούμε ότι είστε σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της Αθήνας. Ναι, είσαστε πίσω από την Ερμού. Ναι. Στην Οδό Πετράκη, σε έναν πεζόδρομο παράλληλο πεζόδρομο της Ερμού, ανάμεσα σε Ερμού ουσιαστικά και Μητροπόλεως. Ακριβώς. Εξωτερικά τότε, αυτό που του είπα, του λέω: Εσύ δες το στενάκι, δες το ωραίο κτίριο, θα γίνει εδώ έξω. Το έβλεπα ότι κάπως θα γίνει εδώ έξω. Και ο τρίτος συνεταιρός μας συμφωνούσε σε αυτό, Σημειών, ο οποίος ήταν ο πρώτος που είχε βρει το σημείο. Και να πούμε ότι από εκεί, από το στενό αυτό. Ναι, τα κτίρια ήταν πολύ ωραία, αλλά δεν παίρναγε. Ήταν πολύ δύσκολο το στενό τότε. Με έναν άστεγη, είχε νομίζω 3 άστεγους και ήταν και το πάρκινγκ για όλα τα μηχανάκια του κέντρου. Οπότε όλοι ερχόντουσαν και αφήναν τα μηχανάκια τους τότε. Μύριζε λίγο κατρουλίλα δηλαδή. Ο δρόμος ήταν σε τέτοια κατάσταση. Άρα η επιμονή σου σε δικαίωσε. Καλά, επιμονή. Το είπαμε 2 άτομα, λέμε θα γίνει αυτό. Οπότε όταν είναι να ανοίξουμε το μαγαζί. Επηρεασμένοι και από αυτό που είχαμε κάνει ήδη στο άλλο μαγαζί που είμαστε στη Μητροπόλεως, λέμε θα το κάνουμε λίγο ένα pop-up street bar μέσα από ένα παράθυρο να πουλάμε ποτά, ώστε όσο φτιάχνουμε το μαγαζί να έχουμε ένα εισόδημα. Γιατί είμαστε bartenders, δηλαδή ξεκινήσαμε και ακόμα αυτό νιώθουμε. Ξεκινήσαμε ως bartenders, δεν ήμασταν ούτε επιχειρηματίες, ούτε είχαμε κάνει ένα μεγάλο budget, τίποτα έτσι. Το μαγαζί είναι και το πιο low budget μαγαζί που έχει μπει στα 57 από ό,τι φαντάζομαι. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιο. Καλά, έχει ταξιδέψει και όλα αυτά, έχει δει σχεδόν όλα. Οπότε ξεκινάμε να κάνουμε αυτό και λέμε παράλληλα μαζεύουμε κάποια χρήματα και κάνουμε το μέσα. Και έτσι λοιπόν από day one ήταν αρκετά δημοφιλές. Γινόταν πάρα πολύ δημοφιλές με τον καιρό. Πάρα πολύ, δηλαδή δεν περιμέναμε αυτό που έγινε. Και μέχρι και σήμερα πάει αρκετά καλά. Το όνομα είναι λίγο διαφορετικό. Το όνομα θα σου πω εγώ πώς έγινε. Βγήκε τελείως ανάποδα. Bar in front of the bar. Δηλαδή, το όνομα δεν είναι όνομα, είναι το concept του μαγαζιού. Γιατί τότε λέγαμε θα κάνουμε μια καντίνα στον δρόμο, ας το πούμε έτσι, ένα street bar με πολύ περιποιημένα ποτά, μέχρι να τελειώσει και όλο αυτό με τα μέτρα. Γιατί τότε η ανάγκη του κόσμου και ήταν να κάθεται στο bar. Βάσει νόμου απαγορευόταν αυτό να κάθεται στο bar, σε indoor, σε εσωτερικούς χώρους. Άρα εμείς τι λέμε, θα βγάλουμε το bar έξω στο δρόμο.
Οπότε κάναμε ένα μπαρ παράθυρο, μακρόστενο, να κάθεται να μπορεί να κουμπάει ο πελάτης, ο καλεσμένος τέλος πάντων στο μπαρ και να πίνει τα ποτά του. Έγινε αυτό έγινε για κανένα τρίμηνο, τετράμηνο μέχρι να τελειώσει όλο με την πανδημία και να ξεκινήσουμε να χτίζουμε το μαγαζί μας ολοκληρωμένο. Και τέλος πάντων κάπως αυτό έγινε τόσο διάσημο, τόσο popular. Μας γράφει New York Times στο place to be στα τελευταία χρόνια, σαν opening κλπ. Εμείς, παίρνω τον Κωνσταντίνο τηλέφωνο, του λέω: Άκου, με πήρε μια φωτογράφουσα από τη New York Times, δεν την ξέρω και μου λέει: Θέλει να έρθει να φωτογραφίσει στο μαγαζί. Εσύ μου λέει: Έχει έρθει ήδη στο μαγαζί, στο μαγαζί. Όχι, και θα μας κάνει άρθρο. Και εσύ μου λες: Θα μας κάνουν χωρίς να την ξέρετε. Και μου λέει: Συγχωρεδεύουνε μωρέ τώρα. Του λέω: Θα έρθει στο ραντεβού. Εσύ μου λέει: Τι να έρθω, μου λέει: Έχουμε τόσες δουλειές. Τι να έρθω, μου λέει. Του λέω: Άκουσε με. Εγώ θα πάω, του λέω. Άμα θες έλα. Τέλος πάντων, και ήταν αλήθεια. Έγινε μετά αυτό. Εσύ φοβόσου να φαντάζομαι και εμείς την πέσει κανείς. Όχι, εντάξει. Αλλά δεν με πεις, ξέρεις, δεν το περιμέναμε. Έγινε super viral όλο αυτό. Ήταν και ξέρεις, σαν να απενεχοποιήσαμε λίγο τα street bar. Όχι ότι ήταν κάτι, απλά να γίνανε λίγο πιο elegant σε εισαγωγικά. Τα πολύ καλά μπαρ του Λονδίνου, της Νέας Υόρκης. Τότε ρε παιδί μου, η φάση ήταν όταν αράζεις στον δρόμο. Άρα σε μια πλατεία και πίνεις μπύρες. Εμείς καταφέραμε στον δρόμο να πουλάμε κοκτέιλ και να έχουμε από πελατολόγιο ωραίους τύπους, ξέρω εγώ, σκεϊτάδες ή με από τα καπέλα πιο loose και cool τύπους, με τύπους με κουστούμια μετά το γραφείο τους να πίνουν dry martini. Οπότε ήταν μια πολύ τρελή έτσι. Θα λέμε ιστορίες τώρα γιατί είμαστε και φίλοι που είναι ωραία, αλλά αυτό θα λέμε μεταξύ μας θα πούμε. Να σημειώσω κιόλας ότι φέτος εμείς έχουμε και μια εταιρεία consulting που κάνουμε αρκετά πράγματα. Σε λίγα από αυτά τα πράγματα μπαίνει το Bar in Front of the Bar σαν όνομα. Στο μόνο που θα μπει φέτος και που έχει μπει βασικά ήδη είναι στο W του Κώστα Ναβαρίνο. Εκεί έχεις βάλει και το Mount Supreme. Ναι, έχουμε τα προϊόντα αυτά που πούμε όλες σιγά-σιγά. Λοιπόν, οπότε άκου τώρα μια αστεία ιστορία. Μία μέρα λοιπόν έρχεται ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Έρχονταν στο μαγαζί και έρθει 2-3 φορές τότε. Πολύ αρχές μιλάμε έξω. Είσαι και Παναθηναϊκός εσύ. Ναι, αυτός είναι Ολυμπιακός, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Όχι, ναι, εννοείται. Έρχονταν και πολύ του Παναθηναϊκού. Έρχεται ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Και ήταν με έναν άνθρωπο, δεν ξέρω ποιος είναι, φέρνει ένα καλοντημένο. Στον Παπαλουκά, εγώ τον είχα σερβίρει και όταν δούλευα στη Βουλιαγμένη τέλος πάντων. Κάπως του είπα, μιλήσαμε λίγο. Ξανάρχεται και το επόμενο Σάββατο. Για να ξαναμπω στην ιστορία του πώς φτιάχνουμε το μπαρ, το μπαρ το μέσα, όπως σας είπαμε, μέσα χώρος που ήταν το αρχικό πλάνο και το αρχικό κόνσεπτ, ένα elegant tiki μαγαζί που ταιριάζει και στο στυλ μας, άρχισε να το φτιάχνουμε μετά από κάνα 5 άρχισαμε τις εργασίες. Γιατί θέλαμε να μαζέψουμε λίγο περισσότερο budget και αφού πήγαινε αρκετά καλά το έξω, είπαμε να το κάνουμε και λίγο καλύτερο από αυτό που σκεφτόμασταν. Βάλαμε λίγο πιο ακριβά μάρμαρα κτλ. Όσο το φτιάχναμε λοιπόν, ήταν έτυχε να είναι ένα Σάββατο που μας λένε τα παιδιά που φτιάχνουν το μαγαζί εργάτες, παιδιά είχαν πάει πίσω οι δουλειές, δεν θα έχουμε τουαλέτα για 2-3 μέρες. Και εγώ ξέρεις, επειδή εγώ είμαι πιο κουτάκια σε κάποια πράγματα, δεν παίζει. Λέω, δεν ανοίγουμε χωρίς τουαλέτα. Ο Τσελέπης μου λέει, ρε είσαι τρελός, δεν έχουμε να φάμε. Να μην ανοίξουμε. Ήταν Σαββατοκύριακο. Το μαγαζί πάει τάπα, του λέω, όχι φίλε, ας κάτσουμε Παρασκευή κλειστή, Σάββατο δεν θυμάμαι τι ήταν, 2 μέρες. Με τα πολλά λέμε δεν θα έχουμε τουαλέτα, θα βρίσκουμε τον διπλανό. Σε παρακαλούμε να έρχονται εδώ οι πελάτες. Γιατί είχε αρχίσει ήδη το μαγαζί να είναι αρκετά busy. Εμείς ξεκινήσαμε με 5 τραπεζάκια και συνολικά 5 άτομα προσωπικό. Ναι. Για να έχετε μια ιδέα πώς ξεκίνησε το μαγαζί, γιατί πολλοί δεν το ξέρουν. Και τώρα αυτό. Είστε 40-50 άτομα προσωπικό μαζί με εμάς. Δηλαδή άλλους 3. Ναι, απίστευτο. Οπότε είναι ένα κύριο και θυμάμαι ότι έρχεται ο Παπαλουκάς, δεν το ξεχάσω ποτέ αυτό που έγινε εκείνη τη μέρα. Μου λέει ρε φίλε να σου πω κάτι, γιατί μιλάγαμε λίγο. Μπορεί και να το θυμάται δηλαδή. Καλά, δηλαδή, αν δείτε ποτέ το podcast, είναι ωραία ιστορία. Μου λέει ρε φίλε να σου πω κάτι. Δεν σου λέω κάτι, έρχομαι εδώ, καθόμαστε στον δρόμο, είναι τέλεια τα κοκτέιλ που κάνετε, έχει το ωραίο σερβις. Αλλά καθόμαστε στον δρόμο. Αυτό που είναι μαζί μου, ρε φίλε μου, λέει, είναι ο Κώστα Ντακόπουλος, πήγε το Κώστα Ναβαρίνο. Να κάτσουμε στον δρόμο, ναι. Να μην έχει μέσα να κάτσουμε. Εδώ σήμερα δεν μπορούμε να πάμε και τουαλέτα, ρε φίλε μου, λέει. Απίστευτο. Ξέρεις, εγώ ψιλοντράβηκα, βέβαια το άλλο Σάββατο είχε ξανάρθει. Οπότε, οκ. Και πώς τα έφερε η μοίρα τώρα, μετά από τόσα χρόνια, το W το πήραμε, έχουμε consulting, τα bars του W. Οπότε είναι αστεία ιστορία. Εγώ θα σας ρωτήσω κάτι άλλο. Πόσο εύκολο ή πόσο δύσκολο είναι να μπει στα 50 καλύτερα μπαρ στον κόσμο? Γιατί μέσα έχει μεγαθύρια, έχει μπαρ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ξεκινάμε από αυτό. Σου πω εγώ. Okay. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλει συνέπεια. Τι ακριβώς? Είναι κάτι που εγώ ανοίγω ένα μπαρ αύριο το πρωί, καλώ κάποιον και έρχεται και με κρίνει αν είμαι στα 50 καλύτερα μπαρ στον κόσμο. Φαντάζομαι πολύ πιο σύνθετο. Θα σου πω. Αρχικά μιλάμε τώρα για τη λίστα που είναι. Τώρα μιλήσαμε πριν, ο Κωνσταντίνος πήγε για 3 λίστες. Θα πούμε για το top 50, το World 50 Best Bars. Εκεί αρχικά δεν δηλώνεις κάποια συμμετοχή ή κάτι, δεν γίνεται. Δεν μπορείς να πεις παιδιά καλησπέρα σας, έχω αυτό το μαγαζί, θέλω να μπω στα 50 καλύτερα μπαρ του κόσμου, ό,τι και ας κάνεις παπάδες.
Κάπως υπάρχει μία φήμη, δημιουργείται μία φήμη γύρω από το όνομα του brand σου. Αν έχεις κάνει κάποια καινοτομία, το brand σου ξέρεις ακούγεται και εκτός Ελλάδας στην συγκεκριμένη περίπτωση. Οπότε κάπως έρχονται κάποιοι κρυφοί ψηφοφόροι που είτε είναι bar owners, είτε είναι δημοσιογράφοι, είτε είναι γενικότερα influential people, ας πούμε, ανά τον κόσμο στο κομμάτι της εστίασης και του κλάδου μας. Και έρχονται και σε ψηφίζουν είτε για το vibe, είτε και για το service σου, είτε για τα κοκτέιλ σου, για το concept και λίγο όλα μαζί. Άρα, για να καταλάβω, δεν μπορεί κάποιος ουσιαστικά να προωθήσει την επιχείρησή του ώστε να μπει στο στόχαστρο. Πρέπει μόνο με την αξία της επιχείρησης να μπορέσει, ας πούμε, να αναδειχθεί. Θα σου πω, δεν δηλώνει συμμετοχή όπως σου ξαναείπα και πριν, αλλά υπάρχει ένας τρόπος που δημιουργούνται κάποιες σχέσεις με διάφορα bars ανά τον κόσμο και έτσι λοιπόν σε καλούν, για παράδειγμα, εμείς τώρα την άλλη εβδομάδα πάμε στην Κίνα και στην Ταϊλάνδη. Πάμε αντίστοιχα σε κάποια bars που είναι βραβευμένα και αυτά στα 50 καλύτερα μπαρ του κόσμου. Άρα έτσι λοιπόν μας δίνεται η ευκαιρία να πάμε και να δείξουμε το τι κάνουμε, τα κοκτέιλ μας, τα ποτά μας. Ξέρεις. Η αρχή όμως αυτό, για να το έχουμε. Γιατί δεν το πήγαμε στην αρχή, εδώ είναι πώς φτάσαμε εδώ. Η αρχή ποια είναι? Η αρχή βασικά στην αθηναϊκή μπαρ σκηνή έγινε. Ναι. Πολύ παλιά, μια μικρή αρχή θα έλεγα από το Περεούμπου, αλλά το fine drinking που τώρα ας πούμε έχει η Αθήνα είναι ξεκάθαρα τον Baba Oram, έχει ξεκινήσει. Μετά από λίγα χρόνια ένα άλλο μαγαζί που κάνει ένα μεγάλο impact, ειδικά βοήθησε αρκετά να ανέβει η Ελλάδα στη λίστα κτλ. Ήταν το The Clamsis. Το πρώτο μαγαζί ever που μπήκε στα καλύτερα 50 μπαρ του κόσμου είναι το Baba Oram και που μας έβαλε στο χάρτη. Και που είδαμε και τι συμβαίνει. Τότε ήταν μια πιο μικρή ομάδα που διαμόρφωνε τη λίστα, λεγόντουσαν Traveling Bartenders και ήταν 10 άτομα, φαντάζομαι, οι legends τότε του χώρου, ρε παιδί μου, που ήταν πολύ λίγοι αυτοί που κάνανε τις τάσεις παγκοσμίως στο δικό μας industry. Οπότε κάνανε μια ομάδα του Traveling Bartenders και μαζί με κάποιους που είχαν περιοδικά για ποτά και τα λοιπά στα 50s, κάνανε τα 50 best bars. Ένα από τα μπαρ που βάλανε τότε στη λίστα λοιπόν ήταν το Baba Oram. Μετά από κάποια χρόνια ανοίγει το Clamsis, μπαίνει από τον πρώτο χρόνο στη λίστα. Πολύ δύσκολο αυτό που έκανε τότε το The Clamsis. Και αυτό η αλήθεια είναι ότι άνοιξε το πεδίο και σε άλλα ελληνικά μπαρ. Τώρα έχουν μπει σε αυτή τη λίστα το Baro Negro, το Line που τώρα είναι ψηλότερα από όλα στη λίστα και εμείς το The Bar in Front of the Bar. Άνοιξε λοιπόν το πεδίο σε αυτό. Κάτι άλλο που βοηθάει αρκετά την Ελλάδα είναι ότι έχουμε ένα, αν όχι το καλύτερο, μάλλον το καλύτερο bar show στον κόσμο. Θα έλεγα πλέον, γιατί είναι και έχει outdoor space. Της Αθήνας. Ναι, το αθηναϊκό bar show νομίζω έχει πάνω από 10.000 άτομα ημερησίως επισκεπτικότητα. Άμα έρθεις στο κέντρο της Αθήνας, ειδικά στα μπαρ που είναι στα 50s, είναι γεμάτα με κόσμο από το εξωτερικό. Οπότε όλο αυτό το universe πραγμάτων, ξέρεις, όλα αυτά τα πράγματα μαζί φέρνουν αρκετούς ανθρώπους από το εξωτερικό στην Ελλάδα. Καλός ή κακός, όταν ένα μπαρ πρωταγωνιστήσει μάλλον, λάμψει έστω και λίγο στην Ελλάδα, το The Bar in Front of the Bar δηλαδή όταν άνοιξε, εμείς θεωρούσαμε ότι είχαμε υψηλές προσδοκίες, αλλά ξέρεις, ήταν ένα μπαρ από 2 άτομα, όχι ακόμα πολύ αναγνωρισμένα στο χώρο. Αναγνωρισμένα σαν προσωπικότητες, δεν ήμασταν ακόμα top επαγγελματίες του χώρου. Υπήρχαν οι παλαιότεροι από εμάς. Αλλά σε αρκετούς από αυτούς τους παλαιότερους φάνηκε ότι άρεσε πολύ το μαγαζί μας. Το αναφέραν σε συνεντεύξεις, λέγανε κάτι. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ακόμα όταν ο Θάνος, ο Μπάμπα Προυναρούς, είπε ότι υπάρχει σε μια μεγάλη συνέντευξη που είχε δώσει, έχει ανοίξει ένα τρομερό νέο μπαρ, το The Bar in Front of the Bar. Πριν μπούμε σε λίστες, οτιδήποτε, ή ο Βασίλης ο Κυρίτσης που έχει το Line και το Clamsis και μας έχει στηρίξει αρκετά ο άνθρωπος, είχε τύχει να πει σε μια συνέντευξη και το λέγαμε απίστευτο, το αγαπημένο μπαρ είναι το Bar in Front of the Bar. Απίστευτο. Άρα δηλαδή ξεκίναγε κάτι. Ήταν και πολύ. Εμάς όλο αυτό ήρθε και οργανικά. Και αυτό είναι για κάτι που πρέπει να πούμε. Είναι πολλά μαγαζιά και στο εξωτερικό κυρίως που φτιάχνονται για να μπουν στη λίστα. Κάτι πολύ δικό μας, κάτι πολύ χαρακτηριστικό για τον Bar in Front of the Bar, και αυτό νομίζω ότι είναι γενικώς αποδεκτό που λέω τώρα. Γεγονός, ναι. Εμείς είμαστε ένα μαγαζί που ανοίξαμε για να αρέσει στον κόσμο. Οργανικά μετά μπήκαμε και στη λίστα. Τι εννοώ τώρα? Πολλά εστιατόρια που έχουν πάρει, ας πούμε, αστέρι Μισελέν ανοίγουν και μπορεί να μην είναι κερδοφόρες επιχειρήσεις από day one, να έχουν θέσει ως στόχο το μπαίνω σε μια λίστα να πάρω τις διακρίσεις μου και αυτή η λίστα θα μου φέρει κερδοφορία, κόσμο κτλ. Εμείς κάναμε τον ανάποδο δρόμο. Όπως έγινε δηλαδή, νομίζω, παλαιότερα. Ανοίξαμε ένα μπαρ που θα αρέσει πολύ στον κόσμο
και έτυχε αυτό να φέρει και κάποιες διακρίσεις. Εμένα μου άρεσε πολύ αυτό που είπες, ότι έχετε φιλικές σχέσεις, τα λέτε πολύ και με τα άλλα παιδιά από το Line, από το Clumsys και από τα άλλα μπαρ. Είναι απίστευτο αυτό, γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχει καθόλου συνασπισμός σε άλλα industry. Θανάσης, το έχεις δει κιόλας αυτό. Ναι. Επειδή γενικά δεν υπάρχει τόσο πολύ στην Ελλάδα και γενικά είναι και ένα ελληνικό θέμα από πάντα αυτό. Η Ελλάδα, το bartending community της Ελλάδας, της Αθήνας συγκεκριμένα βασικά θα πω εγώ, κυρίως γιατί αυτή την πόλη ζω και ξέρω να σας την πω σίγουρα, είναι πάρα πολύ ενωμένο. Μας στηρίζουν όλα τα καλά bars. Δηλαδή, μας ερχόντουσαν στην αρχή στο μαγαζί μας, κάνανε και αυτοί spread the word, ας πούμε, λέγανε καλά λόγια για μας και ερχόντουσαν κόσμος. Τι λες τώρα. Ναι, το έχουμε αρκετά αυτό εμείς αυτό σαν industry. Όπως και εσύ βλέπεις, πάντα σου λέω πάμε σε αυτό το bar, πάμε σε εκείνο το bar. Πάντα Και εγώ αυτό που θέλω και ζητάω τους δικούς μου φίλους και από την κοπέλα μου, ας πούμε, τους λέω πηγαίνετε να στηρίζετε ωραία μπαρ. Μην πας να πιεις, ρε παιδί μου, δεν θέλω να λέω ονόματα, εκεί που θα σου σερβίρουν το ποτό και θα κάνει 12 ευρώ και μπορεί να είναι και μπόμπα και θα έχει 2 παγάκια μέσα. Πήγαινε να πιεις ένα ποτό, τους λέω στον Παρονέ και ξέρεις, καταλαβαίνεις μετά από λίγο καιρό ότι όντως, ας πούμε, πήγαμε μια μέρα στον Παρονέ και μου λέει εντάξει, είχαμε τρομερό σερβις εδώ σήμερα. Ή πας στον Μπάμπα και σου καταλαβαίνεις μετά από λίγο γιατί αυτά είναι τα καλά μπαρ της Αθήνας. Και εννοείται ότι η Αθήνα έχει και πολλά bars που δεν είναι σε καμιά παγκόσμια λίστα, είναι σε άλλες λίστες και είναι πάρα πολύ ωραία bars. Δεν είναι μόνο αυτά. Νομίζω ότι σε αυτό οφείλεται ότι και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα κατάστημα ή ένα bar κτλ. Στη συνέχεια μπορεί να γίνουν μέτοχοι και σε άλλο και έτσι γίνεται μια δικτύωση. Σαν τα παιδιά. Ναι. Επομένως, έχετε ξεκινήσει τώρα και την ταράτσα, φοβερό μαγαζί. Εγώ που ήρθα έπαθα σοκ, γιατί δεν είναι μια τουριστική ταράτσα, είναι μια έτσι πιο ρομαντική θα έλεγα η ταράτσα. Μιλάμε για το ταράτσα Athens που είναι στη Μητροπόλεως επάνω. Είναι ένα ωραίο roof. Το οποίο Μητροπόλεως 60, να έρθετε όλοι να φάτε. Εγώ έπαθα σοκ και με τη θέα, είναι πολύ κοντά από την Ακρόπολη και είναι πιο έτσι μαζεμένο, δεν είναι τόσο τουριστικό που έχει 500 άτομα, ας πούμε, που είναι χαοτικό, έχει λαοθάλασσα και έχει πολύ φασαρία. Είναι πολύ έτσι ρομαντικό σαν μέρος. Στο Ταράτσα κάναμε ένα μαγαζί. Αρχικά η ιστορία του Ταράτσα, και να μιλήσει λίγο και ο άλλος, γιατί πάλι άρχισα να μιλάω πολύ. Η ιστορία του Ταράτσα είναι πολύ ωραία, γιατί είναι δύο παιδιά, ο Γιώργος και ο Δημήτρης, που είναι και πολύ φίλοι μας. Δηλαδή με τον Δημήτρη κάναμε διακοπές μαζί όλοι. Σου ξαναλέω ότι όλα αυτά που κάνουμε με τους ανθρώπους που εγώ τουλάχιστον έχω μαζί προϊόντα ή μαγαζιά είμαι και φίλος. Δεν έχουμε κάνει business για να κάνουμε business. Πολύ σημαντικό. Και δεν ξέρω αν θα το κάνουμε και στο μέλλον. Βασικά, μάλλον δεν θα το κάνουμε και ποτέ από ό,τι φαίνεται. Με τον Δημήτρη δηλαδή κάνουμε μαζί διακοπές. Τι έγινε με τον Δημήτρη, πάλι έχει τύχει να δουλέψουμε μαζί. Τώρα έχει γνωρίσει τον Τζελεπί, έχει πάθει σοκ εννοείται και με τον Άλεξ. Και άρχισαν, ήταν άνθρωποι που ερχόντουσαν και πήραν ποτά στο μαγαζί μας. Okay. Ο Γιώργος έχει κάποια από τα πιο γνωστά, έχει πολλά γνωστά μαγαζιά στην Αθήνα, ο Κανελόπουλος, και είναι και ο Γιώργος ο Μελισσάρης μέσα εννοείται. Και αυτό το ότι ερχόντουσαν πολύ και τους άρεσε το μαγαζί, το service αυτά που κάναμε, μας λένε παιδιά, θέλετε να κάνουμε και ένα μαγαζί όλοι μαζί. Το συζητάγαμε γενικά κάποτε να γίνει. Δεν υπήρχε αυτό. Και έτσι είναι ταράτσα. Και επίσης στην ταράτσα, ενώ έχουμε αυτή τη θέα και τα λοιπά, ξέρεις που κάτι περιμένεις όταν βλέπεις την Ακρόπολη, κάναμε ένα μαγαζί το οποίο αν ήταν στο ισόγειο, σε έναν άκυρο δρόμο, θα ήθελε πάλι να έρχεται ο κόσμος. Και εσύ το έχεις δει και εσύ στην ταράτσα. Είναι ένα μαγαζί που ενώ έχει την Ακρόπολη, ανάλογα που κάθεσαι αριστερά σου ή δεξιά σου, εσύ μπορεί να κοιτάς την άλλη πλευρά, να βλέπεις το μπαρ. Ο χώρος είναι πολύ ωραίος γιατί ο Δημήτρης έχει πάρα πολύ καλή αισθητική, ασχολείται και με τη μόδα και με το interior και με όλα αυτά. Έχει νόστιμα ποτά από εμάς τους δύο. Ο Γιώργος και ο Γιώργος ασχολούνται αρκετά με το φαγητό. Οπότε έχουμε πάρα πολύ καλό φαγητό το οποίο το κάνει ο Άλεξ, ο σεφ, ο Καρακατσάνης, ο σεφ μας. Εγώ έπαθα σοκ με το μαγαζί. Να πω καταρχάς ότι είχα σταματήσει να πίνω κοκτέιλ μπορεί και 10 χρόνια. Ήμουν ο κλασικός, ο βαρετός, ο τύπος που πίνει gin tonic, gin στημένο λεμόνι. Και γνωριστήκαμε και δοκίμασα τα ποτά και έχω πάθει σοκ. Ειδικά στην ταράτσα έχετε που είναι σαν γιαούρτι, ένα άλλο που είναι σαν με χόρτα. Έχει τρομερές γεύσεις. Δηλαδή πίνεις κάτι και είναι σαν να τρως το φαγητό, ας πούμε, κανονικό. Πώς θα το πω. Είναι απίστευτες οι γεύσεις. Θα σου πω αρχικά, επειδή λέμε ότι δεν είναι τόσο τουριστικό το μέρος, που παρένθεση δεν είναι απαραίτητα κακό να είναι κάτι τουριστικό. Προφανώς οι άνθρωποι να έρθουν στην Ελλάδα να περάσουν τέλεια, να τους δώσουμε ένα ωραίο experience. Κλείνει παρένθεση, οπότε δεν είναι κακό. Απλά το λέω γιατί κάποια μαγαζιά ίσως εισαγωγικά είναι λίγο παρεξηγημένα, γιατί όντως κάποια στιγμή μπορεί να μην ακούσεις καν ελληνικά. Εμείς γενικότερα δεν κάνουμε μαγαζιά για να κάνουμε μαγαζιά. Κάνουμε project τα οποία να τα αγαπάμε, να έχουμε όρεξη και να είναι κάτι. Να έχει concept, να έχει μια ιδέα από πίσω, να έχει κάτι. Κατάλαβες.
Οπότε η ταράτσα ίσως σου αρέσει και χαιρόμαστε και πολύ, γιατί πραγματικά το παίρνουμε αυτό το feedback πολύ από όλους. Είναι ότι έχει κάτι. Έχει ένα vibe, έχει ωραία ενέργεια. Δεν είναι, όπως είπα, κακά τουριστικό σημείο. Δηλαδή, επειδή βλέπει την Ακρόπολη, κατάλαβες. Ναι. Επειδή ίσως τα πιο παλιά χρόνια σε κάποια νησιά έλεγες αυτό είναι τουριστικό σημείο. Γιατί έχει 10 μπαρ στη σειρά, ας πούμε. Γιατί έχει 10 μπαρ, παίζουν όλα διαφορετικές μουσικές. Το ένα κανιβαλίζει, το άλλο έχουν κακά ποτά, δεν τους νοιάζει. Τους νοιάζει απλά να έρθουν οι τουρίστες να πάρουν τα λεφτά. Αυτό εννοώ τουριστικό. Σίγουρα έχει αλλάξει, νομίζω, σε όλη την Ελλάδα αυτό που λέμε τα τελευταία χρόνια. Αρκετά. Σίγουρα στην Αθήνα. Εκτός και να πας κάπου στην πλάκα μέσα από πίσω σε κανένα κρυμμένο μαγαζί που λέει fresh fish με σημαίακια, ξέρεις, που έχει. Στα σνίτσελ και σε αυτά που έχει, δεν θα θυμάμαι τα ακριβώς. Εγώ θέλω να σας πάω αλλού τώρα, σε άλλη ερώτηση. Έχετε γυρίσει, αν κάποιος σας ακολουθεί στο Instagram ή σας ακολουθήσει, θα δει ότι είσαστε ταξιδιώτες και μέσα από τα story που ανεβάζετε στο Instagram θα δει ότι περνάτε έτσι ωραίες ιστορίες για το ποτό, για τα διάφορα μπαρ ανά τον κόσμο που είναι στα 100 καλύτερα μπαρ. Μέσα από αυτά τα ταξίδια φαντάζομαι κερδίζετε εμπειρίες. Πώς είναι όλο αυτό, πώς το βιώνετε? Νομίζω εσύ, Κωνσταντίνε, γύρισες πριν από λίγο καιρό από το Μεξικό, πριν μια εβδομάδα, δύο, και τώρα φεύγεις Κίνα. Ναι, και εσύ, Αλέξανδρε. Μαζί πάμε Μπαγκόν και Κίνα τώρα. Εγώ ήμουν Μεξικό καλεσμένο στο καλύτερο μπαρ για φέτος του κόσμου, το Handshake Bar, στο Mexico City. Το νούμερο 1 δηλαδή είναι αυτό. Ναι, ήταν το νούμερο 1 φέτος και ήταν τρομερή εμπειρία. Και τρομερή εμπειρία, ξέρεις, να νιώθεις ότι αυτό είναι, τώρα δουλεύω στο νούμερο 1 μπαρ του κόσμου, ξέρεις, εν δυνάμει νούμερο 1. Σας καλούν εκείνοι, ας πούμε? Ναι, τώρα μας κάλεσε. Έχουμε αρκετά καλή σχέση με τον Έρικ. Ο Έρικ έχει μια τρομερή ιστορία. Είναι ένας Ολλανδός που πήγε στο Μεξικό να δουλέψει σε ένα άλλο μαγαζί, τον κάλεσαν γιατί ήταν καλό στο χώρο. Έπεσε η πανδημία, έμεινε χωρίς δουλειά σε ξένη χώρα και χωρίς χρήματα. Και κατά τύχη είχε πελάτη τον έναν από αυτούς που θα άνοιγαν το handshake, του είπε: έλα στο μαγαζί μου, και έτσι δημιουργήθηκε το νούμερο 1 μπαρ του κόσμου. Να είναι, ξέρεις, αυτό το Mexico City που δεν ήταν πόλη με τόσο μεγάλη ιστορία στο cocktail scene. Συνήθως νούμερο 1 βγαίνουν, νομίζω πάντα βασικά, νούμερο 1 μπαρ βγαίνουν μπαρ Λονδίνο. Ναι. Έχει βγει και Βαρκελόνη, Λονδίνο, Βαρκελόνη, Αμερική, Νέα Υόρκη. Αυτό είναι πάνω κάτω το νούμερο 1 συνήθως. Το τρίπτυχο. Ναι, Βαρκελόνη μια φορά και όχι, δύο φορές, ναι. Πόσο εύκολο ή πόσο δύσκολο είναι να σε καλούν τα 50 καλύτερα μπαρ στον κόσμο και να σε φέρνουν στα δικά τους μπαρ, να τους δείξεις συνταγές? Εκεί τι γίνεται? Είναι ανάλογα. Δηλαδή τώρα θα πάμε στην Τουρκία το τέλος Μαΐου, σε ένα τεράστιο, στο πρώτο ουσιαστικά μπαρ show της Τουρκίας, και έχουμε αναλάβει ένα πολύ μεγάλο μέρος να κάνουμε πάρα πολλά ποτά και να δείξουμε συνταγές κτλ. Γιατί το επίπεδο της Κωνσταντινούπολης είναι πολύ χαμηλότερο από αυτό της Αθήνας. Είναι άλλες περιπτώσεις που απλά πας σε ένα μπαρ, όπως πήγαμε στο Mexico City, για να σου δείξει και ο άλλος τον μπαρ του, να δεις και εσύ τι γίνεται, να δείξεις τα ποτά του στον κόσμο του. Εγώ δηλαδή στο μαγαζί μας, όταν φέρνουμε κάποιο καλό μπαρ, έχουμε αρκετό κόσμο που τους ενδιαφέρει να έρθουν να πιω ποτό από το Παραντήσο, ας πούμε, που κάποτε ήταν νούμερο 1 στον κόσμο, τώρα το φέραμε ήταν νούμερο 4. Και το handshake έχει τύχει να το φέρουμε. Να δούνε τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό για την ομάδα σου, για την ομάδα που εμείς έχουμε στο μπαρ μας, να νιώσουν ότι κοίτα, τώρα δουλεύω δίπλα με το νούμερο 1 του κόσμου, το νούμερο 5 του κόσμου. Τι κάνει, γιατί είναι νούμερο 5, άρα τι πρέπει να κάνω κι εγώ. Και επίσης να πει: φίλε, είμαστε πολύ καλοί σε σχέση με το νούμερο 8, κάνω αυτό και αυτό καλύτερα. Οπότε ξέρεις, την επόμενη φορά που θα εξυπηρετήσει και αυτός έχει μια αυτοπεποίθηση ότι είμαι αρκετά δυνατός. Είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό για την ομάδα σου, γιατί πολλά άτομα που δουλεύουν στην ομάδα μας είναι παιδιά που μέσω του μαγαζιού μεγαλώνουν επαγγελματικά. Είναι παιδιά που περνάνε από το service, δηλαδή το κάνουμε bartenders μετά από πολλή εκπαίδευση, ξέρεις, μετά από πολύ καιρό. Οπότε εκεί είναι ωραίο να τους δείξεις ότι σε αυτό το μαγαζί έχεις όλες αυτές τις εμπειρίες. Παίρνεις όλο αυτό το πράγμα. Κάνουμε και άλλα πράγματα στο μαγαζί, κάνουμε συνεχείς εκπαιδεύσεις. Αλλάζουμε κάθε μέρα. Είμαστε το μόνο μπαρ, νομίζω, που θα βρείτε στην Ελλάδα. Όχι, νομίζω, είμαστε. Που θα δεις να αλλάζει κάθε μέρα το μενού. Ναι, αυτό ισχύει. Κάθε μέρα αλλάζουμε 2 κλασικά κάθε μέρα. Φαντάζομαι ότι ένας bartender σε εμάς μαθαίνει περίπου 600 κλασικά. Τα δουλεύει, όχι ότι τα λέμε και τα διαβάζει κάπου. Τα δουλεύει 600 κλασικά το χρόνο. Κάνει πάρα πολλά signatures το χρόνο, με έτοιμες προετοιμασίες βέβαια που έρχονται από το εργαστήριό μας. Τα φτιάχνουμε εμείς δηλαδή. Αλλά τουλάχιστον μαθαίνει τι πάει με τι γευστικά, μαθαίνει να ματσάρει αυτός γεύσεις. Και όταν περάσει ο καιρός, μπαίνει και αυτός στο χώρο προετοιμασίας που έχουμε, που τα δημιουργούμε όλα αυτά.
Μέσα από των σχέσεων που έχετε αναπτύξει με το εξωτερικό και τα διάσημα μπαρ, ανταλλάσσετε και συνταγές, ενδεχομένως κάποια στιγμή μπορεί να πιω ένα ποτό από το καλύτερο μπαρ στη Νέα Υόρκη ή... Όχι, ο Λόδιας δεν έχει σε εμάς, δεν θα πιείς, η αλήθεια είναι, αλλά όταν έρθει εδώ θα πιείς. Σίγουρα επίσης όταν πηγαίνουμε τόσο ταξίδια μας, ξέρεις, μας ιντριγκάρουν κάποιες γεύσεις. Μπορεί ας πούμε, να δοκιμάσω ένα ωραίο ποτό με σίσο και κάτι άλλο και να πω ωραία γεύση, θα το κάνω. Ή μπορεί να πιω ένα ωραίο ποτό, τυχαία το λέω τώρα με φράουλα και φύλλα από σίκο, να πω κάτσε να δεις, φίλος οικιάς, ναι, αντί για φράουλα μπορεί να βάλω μπέρις, θα βγει ωραίο. Σίγουρα εντάξει, παρθενογέννης δεν υπάρχει και σίγουρα όλοι επηρεαζόμαστε από όλα. Εγώ θέλω να ρωτήσω και τους δύο, σε όλα αυτά τα ταξίδια, γιατί έχετε πάει Ινδίες, Αυστραλίες, Κίνες τώρα, Αμερικές, Λατινικές Αμερικές, έτσι μια ωραία εμπειρία να μας τη μοιραστείτε και μέσα από ένα μπαρ, αλλά και μια προσωπική σας έτσι ενδεχομένως. Εμένα μου έρχεται τώρα μία στο Μεξικό πέρυσι που είχαμε πάει, την πρώτη φορά, που εκεί είχαμε... Γενικά εγώ έχω χάσει, ήταν ο εφιάλτης μου τεράστιος να χάσω βαλίτσα. Όπα. Εντάξει, ναι. Οπότε τελικά τέλος πάντων, εγώ πάντα δίνω και την χειραποσκευή, τα δίνω, δηλαδή θέλω να είμαι free, να με χαλαρώσω στο αεροπλάνο. Τίποτα. Τώρα έχω αλλάξει, παίρνω backpack, βάζω μέσα 2 αλλαξίες κάλτσες, φανελάκια όλα. Λοιπόν, οπότε πάμε στο Μεξικό, χάνουμε τις βαλίτσες μας. Εκεί ο Walter μας είχε καλέσει τότε, παιχταράς τεράστιος, πολλά μαγαζιά, πολύ ωραίος τύπος, τα έλυνε όλα κατευθείαν ό,τι χρειαστήκαμε κλπ. Τρομερή φιλοξενία. Στο Μεξικό. Ναι, στο Μεξικό είχαμε κάνει τότε ένα guest. Στο ίδιο μπαρ, στο νούμερο 1. Σε άλλο. Okay. Ναι, τότε ήμασταν στο Χάνικι Πάνικι. Τέλος πάντων και πάμε εκεί, χάνουμε τις βαλίτσες. Τέλεια. Τώρα, όποιος μας ξέρει, εμένα και τον Κωνσταντίνο, καταλαβαίνει ότι μας αρέσει και λίγο η καλή ζωή. Οπότε επιλέξαμε με τρομερά καλοζωιστή τύπο εκεί πέρα. Δηλαδή, guys, μην αγχώνεστε, όλα cool, θα τα φτιάξω εγώ σε 1-2 ώρα. Έχει τις βαλίτσες τέλεια. Τρώμε στα τοπίσια τώρα, πίνουμε top κρασάκια, ξέρεις, είμαστε ωραιούλιδες. Ναι, μας πάει τώρα, πάμε εκεί, κάνουμε κάποια ψώνια, πίνουμε κάτι κρασιά, back to back τώρα αυτό όλη μέρα. Του λέμε ρε εσύ, Walter, τι γίνεται με τις βαλίτσες, βρήκαμε, πώς είμαστε με αυτό, guys, μη σας νοιάζει, σε λιγάκι το κανονίζω. Που όντως ο άνθρωπος του είχαν πει ότι έρχονται οι βαλίτσες. Να μην στα απολογώ, κατά τις 10 το βράδυ μας λέει, guys, έχω άσχημα νέα, δεν έχουν έρθει βαλίτσες γιατί κάτι έγινε, τέλος πάντων, δεν θα τις πάρουμε σήμερα, ελπίζω να έχετε πάρει αλλαξιές ρούχα, έχει ένα Ζάρα, πήγατε πριν, δεν πήγατε. Τι να πάμε, κοιταζόμαστε εμείς οι δύο, πού να πάμε, είχαμε πιει τώρα τα κρασιά μας, ήμασταν χαλαροί. Πήγαμε, αλλά τι κάναμε, είχαμε αγοράσει πουρά. Πούρα, καπέλα και κάτι μπουφάν. Μεξικό. Και κάτι μπουφάν τώρα. Αντιανεμικά. Πήραμε δεύτερο φραγκί, κατάλαβε. Κυριολεκτικά. Περνάει μια μέρα, εντάξει, οκ. Πάμε δεύτερη μέρα, λέμε έλα εδώ. Πάλι κάπως ξεχνιόμαστε να το κάνουμε. Τι λες τώρα. Ναι, και φτάνουμε σε ένα σούπερ μάρκετ 24ωρο νομίζω και παίρνουμε κάτι ντορίτος και κάτι πατατάκια, γαριδάκια και κάτι φανελάκια. Και κάτι βράχη. Αυτή είναι η ιστορία που. Ναι, θα μπορούσαμε να μην έχουμε χάσει βαλίτσες. Εν τέλει, τότε. Τι εποχές μιλάς τώρα. Να πω και κάτι να και δεν παίζανε και αυτά τα. Τα Hyperlock τότε και αυτά τα gadget. Αν είχαμε Hyperlock, φίλε, εκεί. Θα μας είχε σώσει τη ζωή. Εγώ στη βαλίτσα μου έχω τώρα Hyperlock, ξέρω πάντα. Εννοείται. Και βαλίτσα και τσάντα και πορτοφόλι. Βαλίτσα, τσάντα και ο Κωνσταντίνος κάνει και συνέχεια το πορτοφόλι του τώρα. Έχουμε πάει να χάσουμε ταξίδι στην Ιαπωνία παλιά. Εγώ έχω Hyperlock αυτή τη στιγμή στο αυτοκίνητό μου. Εγώ γενικά είμαι ένας άνθρωπος που το μυαλό μου λειτουργεί συνεχόμενα μες τη μέρα. Δεν σταματάει να δουλεύει, που αυτό δεν είναι καλό. Παράλληλα όμως, ενώ δουλεύει αρκετά, είμαι και αρκετά αφηρημένος πολλές φορές γιατί δεν δίνω βάση σε πράγματα. Επειδή πάντα μιλάω στο τηλέφωνο, ξέρεις, είναι αυτό που λες. Έκλεισε το θερμοσύφωνα. Πού πάρκαρα. Και στο που πάρκαρα, να ξέρεις, το έχω πει κιόλας. Εγώ πάντα το βρίσκω το αμάξι από το Hyperlock. Γιατί ειδικά στο κέντρο της Αθήνας κάνεις κύκλους για να παρκάρεις και πάντα μιλάω σε κανένα τηλέφωνο. Ναι. Από το στο ενδιάμεσο, ταράτσα, εργαστήριο. Και όταν κατεβαίνεις με το αμάξι. Ναι, ρε, όλα. Κάπου πρέπει να παρκάρεις και κάποια φορά λες, ρε φίλε, που έχω παρκάρει. Ναι, ισχύει. Και νομίζω ότι η Hyperlock έχει για όλα. Ναι, κυρίως τώρα έχουμε βγάλει 20 και προϊόντα. Κυρίως καλύπτουμε τα πάντα που ανάγκης και για το αυτοκίνητο και για το κατοικίδιο. Βαλίτσες, τσάντες, φορτιστές, όλα τα πάντα. Τώρα, πέρα από αυτό όμως, ήθελα να σε ρωτήσω με το εργαστήριο πώς προέκυψε αυτό το εγχείρημα εκεί πέρα. Θέλατε να. Μετά το μπαρ, με το σημείο που σημειώνω τώρα είναι πλέον σαν οικογένεια, που είμαστε στο μπαρ, λέγαμε να κάνουμε
ένα project να πουλάμε προετοιμασίες στα μαγαζιά που κάνουμε consulting. Γιατί είχαμε δει από τότε, και το λέγαμε, και πιο πριν το είχαμε σκεφτεί αυτό, ότι το μεγάλο πρόβλημα στο δικό μας κλάδο είναι το ότι δεν μπορώ να βρω καταρτισμένο προσωπικό πλέον. Έχει πάρα πολλά μαγαζιά για η Αθήνα. Το καλοκαίρι ανοίγει και όλη η Ελλάδα, που είναι μαγαζιά που ανοίγουν, ξέρεις, μόνο για εκείνη την περίοδο. Και φαντάσου πόσο μεγάλο πρόβλημα δημιουργεί αυτό. Σκέψου σε οποιοδήποτε κλάδο, μέσα στις τράπεζες, να ανοίγανε άλλες τόσες τραπεζικές θέσεις, μάλλον σε τράπεζες, σε θέσεις εργασίας, μόνο για 5 μήνες. Με καλύτερες απολαβές και ξέρεις, καλά κακά τα ψέματα, ωραίο, κάνεις και ξέχνα στη ζωή. Άλλο να είσαι τώρα στη Μύκονο και να δουλεύεις και να βλέπεις, να κάνεις και βουτιές το πρωί, και άλλο να είσαι στο κέντρο της Αθήνας και να βράζεις σε οποιοδήποτε σημείο. Οπότε αρκετά άτομα φεύγουν για να πάνε να δουλέψουν σεζόν στον κλάδο μας. Ισχύει. Αυτό που εμείς λοιπόν ανακαλύψαμε είναι ότι πολύ καλά μαγαζιά που δίνουν πολλά χρήματα για να φτιάξουν τα μαγαζιά τους δεν μπορούσαν να βρουν καλούς επαγγελματίες. Είτε γιατί ο άλλος δεν ήθελε να φύγει από τη βολή του, ο καλός επαγγελματίας, γιατί ήταν ήδη καλά πολύ και εδώ, είτε γιατί είναι πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Οπότε τι κάναμε, τους κάναμε και κάποια μενού και τους στέλναμε έτοιμες τις συνταγές με το εργαστήριο. Οπότε σε αυτό βοήθησε το εργαστήριο. Έχουμε όλες τις άδειες παρασκευαστηρίου κτλ. Για να ετοιμάζουμε τα πάντα. Και αφού ετοιμάζαμε πράγματα, κάναμε ένα brand, ο Σημειών και εγώ, που λέγεται Mount Supreme. Είναι ένα κρύο τσάι. Απίστευτο, εγώ που το έχω δοκιμάσει. Είναι ωραίο. Και έχει μπει το φλισκούνι. κάποια τα καλύτερα. Μου αρέσει το φλισκούνι. Αυτό είναι ροδάκι. Ένα το ροδάκι είναι πολύ. Έχουμε κάνει το Mount Supreme, που ουσιαστικά είναι ένα κρύο ζάχαρη χωρίς ζάχαρη. Ένα κρύο τσάι χωρίς ζάχαρη. Είναι τσάι του βουνού, σιδερίτσα από τον Όλυμπο, η καλύτερη ποικιλία σιδερίτσα στην Ελλάδα. Εξού και το Mount Supreme. Ναι. Και αυτό, η διαφορά πάλι που έχουμε κάνει είναι ότι επειδή έχουμε το know-how και το background αυτό, έχουμε μπλέξει και λίγο τις γεύσεις. Οπότε πίνεις κάτι πάρα πολύ ωραίο που δεν είναι σκέτο ροδάκι, είναι ροδάκι, είναι τσάι του βουνού, λεβάντα, όλα κανονικά σε άμεση συνεννόηση με τους ανθρώπους που τα καλλιεργούν. Οπότε είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα και τα φτιάχνουμε όλα μόνοι μας. Δεν παίρνουμε έτοιμα προϊόντα που μπορεί να χρησιμοποιούν πολύ. Έχουμε κάνει. Θα πω τελευταίο το προϊόν με τον Άλεξ για να μιλήσει αυτός. Έχουμε κάνει ένα άλλο προϊόν, τα πρώτα ελληνικά cordials, και από τα πολύ λίγα cordials παγκοσμίως. Εκεί το έχω κάνει εγώ με την Αγάπη Πετροπούλου. Εγώ είμαι άσχετος. Τι είναι cordial? Τα cordials είναι ένα μείγμα, είναι υγρό μείγμα φρούτου, κάποιας οξύτητας συνήθως. Βάζουμε και κάποιες άλλες γεύσεις εμείς, δηλαδή μπορεί να είναι καπνιστή γρεναδίνη, δηλαδή καπνός με ρόδι, ροδάκινο με λίγο βανίλια, 2 τύποι από μούρα και ένα άλλο από μούρα, ή να κάνουμε καραμέλα αλλά με αλάτι. Έχουμε μπλεντάρει πολύ γεύσεις και ουσιαστικά είναι κάποια μείγματα. Πάλι, επειδή ξέρουμε ότι ο άλλος θέλει να κάνει πιο εύκολη πλέον τη ζωή του, δεν χρειάζεται να κάτσεις να μαγειρεύεις ροδάκινα που δεν τα βρίσκεις όλο τον χρόνο έτσι κι αλλιώς. Τα έχουμε κάνει εμείς για εσένα, τα παστεριώνουμε εκτός και εντός μπουκαλιού, άρα έχει μια μεγάλη διάρκεια ζωής. Η γεύση είναι μια γεύση που θα πιεις και σε ένα κορυφαίο μπαρ, δηλαδή χρησιμοποιούμε τα πράγματα που χρησιμοποιούσαμε και στο μπαρ μας. Συνήθως τα κάπως ανταγωνιστικά προϊόντα που δεν είναι ακριβώς, είναι σιρόπι και ένα άλλο πράγμα, είναι μια εσάνση, κάτι τέτοιο με. Αυτό είναι εσύ που έχει και το ροδάκινο, έχει και μια γεύση με το ροδάκινο. Απίστευτο. Αυτό έτυχε ένα βράδυ. Τι το λες εσύ? Έτσι το λέω. Πέτυχε ένα βράδυ έτσι και ήμασταν. Εκεί πέρα είναι και στο. Νομίζω. Στα μπουζούκια που ήμασταν το ένα βράδυ. Ο Κωνσταντίνος Αργυρός που είναι και πάρα πολύ φίλος. Είναι ο πρώτος. Άκου τώρα τι έχει κάνει ο τύπος. Λοιπόν, το κέντρο Αθηνών είναι τα πρώτα μπουζούκια. Όχι, δεν θα πω στην Ελλάδα γιατί μπουζούκια δεν υπάρχουν. Όχι, υπάρχουν στο εξωτερικό. Τα οποία έχουν κοκτέιλ μενιού. Το έχουμε κάνει εμείς, εννοείται, γιατί είμαστε καλοί φίλοι. Έχει πει και το μπαρ εκεί, το Rocks. Έχει κάνει ένα bar Rocks and Grapes. Δεν μιλάω για το Rocks and Grapes για να τον αφήσω να. Γιατί έχω πιάσει την μπάρα εγώ πάλι. Και τι έκανε μια καινοτομία και έχει κάνει κοκτέιλ μένιου και κοκτέιλ μπαρ στα μπουζούκια. Και πουλάει και πάρα πολλά κοκτέιλ τη μέρα. Εγώ θα πω ότι όποιος δεν έχει δοκιμάσει το pitch φιτίλι ή όπως αλλιώς τώρα έχει μείνει αυτή. Δεν το λέγαμε pitch φιτίλι, έτσι το λέγει απλά κάποιος. Αυτό είναι το hero drink, το signature drink που ενώνει τους κόσμους μας. Δηλαδή ενώνει τα cordials που έχουμε κάνει και το τσίπουρο που πάλι έχουμε κάνει μαζί με κάποιους άλλους φίλους. Και έχει Rocks and Grapes τσίπουρο, Druid's Peach Melba cordial και σόδα. Είναι πάρα πολύ απλό. Θέλω να πιστεύουμε ότι θα γίνει το επόμενο ποτό της Ελλάδας. Εγώ έπαθα σοκ. Όλα αυτά τα παράγετε στο εργαστήριο σας? Όχι ακόμα εργοστάσιο, σιγά σιγά. Το ανέβασε. Γιατί όχι? Το τσίπουρο, επειδή
η παραγωγή φανταζόμαστε θα ανέβει πάρα πολύ και πολύ γρήγορα. Έχουμε κάνει όλο το R&D, είναι δική μας συνταγή μαζί με τον φίλο τον Ανέστη Ζαμανόπουλο. Και η παραγωγή γίνεται στο Chris Distillery. Κάτσε, μας πήγες γρήγορα. Το τσίπουρο είναι το Rocks and Grapes, σωστά? Θα σας τα εξηγήσει τώρα ο κύριος εδώ. Έχουμε βγάλει και ένα ακόμα προϊόν μετά από όλα αυτά που έκανε ο Κωνσταντίνος τόσο καιρό με το σημείο. Είπαμε να βγάλουμε και ένα τσίπουρο. Κάτι ελληνικό τέλος πάντων που να μας αντιπροσωπεύει, να έχει εξωστρέφεια, να είμαστε όμως περήφανοι γι' αυτό, να μην είναι δηλαδή κάτι β' κατηγορίας, ας το πούμε. Και λέμε τι θα κάνουμε, ωραία, πάμε να βγάλουμε ένα τσίπουρο. Το τσίπουρο, όπως είπε και ο Κωνσταντίνος, λέγεται Rocks and Grapes, γιατί από πέτρες λοιπόν και τα σταφύλια που βγαίνει το τσίπουρο, τέλεια. Είναι το πρώτο τσίπουρο που έχει βγει για να καταναλώνεται στα bars και τα clubs, να μπαίνει σε cocktails. Είναι τελείως καινοτόμο και επαναστατικό όλο αυτό που θέλουμε να κάνουμε και είναι δύσκολο γιατί πάμε να κάνουμε μια καινούργια κατηγορία στην κατηγορία. Okay. Δηλαδή, ξέρεις, όπως παλιά που έχουν συνηθίσει όλοι να παίρνουν το τσίπουρο με μεζεδάκια σε πιο ταβέρνες, θα σου πούμε κλπ. Δηλαδή, και καφενεία. Και καφενεία κλπ. Μπράβο. Τώρα, εμείς πάμε να κάνουμε όλο τούμπα όλο αυτό και να πούμε, παιδιά, ακούστε, το τσίπουρο μπορεί να είναι και κάτι ακόμα. Εννοείται γευστικά είναι τελείως διαφορετικό από τα κλασικά τσίπουρα που έχουμε μάθει να πίνουμε, γιατί εννοείται μας αρέσει και πολύ το τσίπουρο. Και αυτό πώς έχει γίνει, πάμε πίσω στο όνομα, λέγεται Rocks and Grapes, επειδή λοιπόν. Έχουμε κάνει μια πατέντα που δεν έχει, νομίζω δεν υπάρχει και σε άλλα spirits. Ναι, μάλλον δεν υπάρχει. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει κάπου, δεν θέλω να το λέω. Αλλά ναι, οκ, ας το πούμε ναι, γιατί το κάναμε και μια έρευνα να το βρούμε αν έχει ξαναγίνει και μας είπαν ότι δεν έχει ξαναγίνει διάφοροι. Και μετά την απόσταξη έχουμε κάνει ένα φίλτρο από μάρμαρα. Οπότε λοιπόν από ελληνικό μάρμαρο και φιλτράρεται το τσίπουρο από εκεί. Οπότε τι κάνουμε, δημιουργούμε μια πιο βελούδινη γεύση και απαλή στο τέλος. Ναι, μυρίζει τσίπουρο, ναι, καταλαβαίνεις ότι είναι τσίπουρο, αλλά έχει τελείως διαφορετική γεύση. Εγώ που το έχω δοκιμάσει δεν μου μύρισε τσίπουρο σε καμία περίπτωση. Ειδικά με το ροδάκι είναι αυτός είναι και σκοπός. Δηλαδή να το πίνουν και ξέρεις, άτομα που τους αρέσει τα κοκτέιλ, τους αρέσει να απολαμβάνουν έτσι πιο ελαφριά ποτά. Και με πάγο μπορείς να το πιείς και σκέτο εννοείται. Είναι τελείως διαφορετική κατηγορία. Και ουσιαστικά τι έχει γίνει, για να σας το πω και λίγο πιο απλά. Όχι πιο απλά, μάλλον να επισημάνω κάποια πράγματα. Το τσίπουρο αυτό είναι ένα τσίπουρο το οποίο κατά την παραγωγή του εμείς έχουμε δανειστεί από τα ταξίδια μας πολλές ιδέες που τα έχουμε πει και τα έχουμε κάνει όλοι μαζί και στο αποστακτήριο. Έχουμε δανειστεί πράγματα από άλλα spirits. Έχουμε πάρει πράγματα από το whisky, πράγματα από το Japanese whisky. Έχουμε πάρει το φιλτράρισμα, το σκεφτήκαμε από ένα αμερικάνικο, ας πούμε, whisky, ότι φιλτράρει απλά μέσα από κάτι και αλλάζει τη γεύση. Έχουμε πάρει πράγματα από το κονιάκ πάρα πολλά. Και ουσιαστικά κάναμε, ίσως τα έλεγα, ένα κονιάκ non-aged, μη παλαιωμένο. Mm-hmm. Είναι ένα φρέσκο απόσταγμα σταφυλιού, δεν χρησιμοποιούμε πολλά στέμφυλλα. Το στέμφυλλο τι είναι, παίρνω, πατάω το σταφύλι, κάνω κρασί. Τι κάνανε οι Έλληνες, zero waste. Αυτά που τώρα λέμε το zero waste, τα κάνανε οι αρχαίοι Έλληνες. Παίρνανε οι αρχαίοι και πιο παλιά από εμάς οι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι, δηλαδή οι γιαγιάδες μας zero waste κάνανε. Προσπαθούσαν να πετάνε πράγματα. Ισχύει. Απλά τώρα προσπαθούμε να το κάνουμε τάση όλα. Παίρναν λοιπόν αυτό που έμενε και το απέσταζαν. Έχει μέσα σάκχαρα για να μπορεί να το αποστάξει, οπότε μπορεί να κάνει ζύμωση και το στέμφυλλο. Εμείς χρησιμοποιούμε πάρα πολύ λίγα στέμφυλλα, τόσα όσα, ώστε να μπορούμε να λεγόμαστε τσίπουρο. Θα έλεγα ότι είμαστε ένα τσίπουρο με χαρακτήρα απεσταγμένου κρασιού. Έχει γίνει κάτι σαν εινοποίηση. Δηλαδή, μάλλον κάνουμε ζύμωση στο χυμό σταφυλιού αρκετά. Έχει πάρα πολύ χυμό σταφυλιού. Παίρνουμε το καλύτερο σημείο από την απόσταξη, πετάμε πάρα πολύ μεγάλο μέρος της παραγωγής μας για να είναι η καρδιά που λέμε της απόσταξης και να είναι πάρα πολύ φίνο και να μην σου βγάζει αυτές τις γεύσεις που μάλλον αυτό εννοείς τσιπουρίλα εσύ. Φαντάζεσαι ότι ένα προϊόν όταν κάνει 9 ευρώ, αναγκαστικά οι άνθρωποι για να μπορούν να βγάλουν, καλά κάνουν κιόλας, για να μπορούν να βγάλουν την τιμή εκεί πρέπει να μην πετάξουν όσο μπορούν πράγματα. Καταλαβαίνεις. Ναι, ακριβώς. Και εμείς πήγαμε να κάνουμε ένα τσίπουρο το οποίο μπορεί να μην είναι ωραίο να το φας με καλαμαράκια αν έχει συνηθίσει τηγανιτά. Το απολαμβάνεις όμως, ήδη το έχουν βάλει πάρα πολύ καλά εστιατόρια στο μενού τους και το δίνουν. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενος γιατί το δίνουν αντί γκράπ. Αυτό είναι κάτι που δεν το περίμενα και έχει γίνει και μου αρέσει γιατί. Μπήκατε και στο εξωτερικό τώρα, στη Μέση Ανατολή. Ναι, τώρα δεν είναι επίσημο. Πάνω σε αυτό θέλω να κάνω μια ερώτηση. Έχω ακούσει. Σε όλα έχουμε Κοίτα. Τα Druids έχουν 3 προτάσεις εξαγωγής στο δίμηνο που είναι τρελό αυτό για ελληνικό προϊόν. Mm-hmm. Τώρα συζητάμε. Και το τσίπουρο ήδη μιλάμε με το Ντουμπάι, θα βγει όπου να είναι στο Ντουμπάι. Μιλάμε για προϊόντα τα οποία δεν έχουν κλείσει χρόνο στην Ελλάδα, στην ελληνική αγορά.
Δεν ξέρω αν. Δηλαδή, είναι τρελό αν το πιάσει τι γίνεται. Σίγουρα βοηθάει και η εξωστρέφεια που έχουμε σαν άτομα και τον μπαρ μας και όλα αυτά. Και τα ταξίδια. Αλλά είναι το προϊόν, θέλουμε να πιστεύουμε, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό που αν θα μπορούσα να πω ότι κάτι θέλω να αφήσουμε σαν παρακαταθήκη, αν τα καταφέρουμε, για να επιστρέψουμε και κάτι και στη χώρα μας και στον κλάδο μας και όλο αυτό, είναι ότι θέλουμε η Ελλάδα να μην είναι αυτό. Γιατί και το κάνουν τα μπαρ στα ελληνικά αυτό. Δεν κυνηγάμε τις τάσεις. Οι Έλληνες σε όλα τα πράγματα κυνηγάμε. Βλέπουμε τι γίνεται έξω και πάμε να το αντιγράψουμε. Δεν λέω αν είναι καλό ή κακό, βλέπω τι γίνεται. Εμείς τι πάθαμε, εγώ τι έπαθα κάποτε, δούλευα στο Λονδίνο. Και στο μπαρ μου από πίσω δεν υπήρχε ούτε ένα ελληνικό προϊόν και δούλευα στο Park Suna, ένα από τα καλύτερα μαγαζιά του Λονδίνου, με άπειρα προϊόντα, πανάκριβο. Είχε από πίσω 60 ιταλικά προϊόντα, 100 γαλλικά και δεν είχε τίποτα ελληνικό. Ξέρεις τι έβλεπες ελληνικό αν πας έξω? Το σκήνο. Το Μεταξά πρώτο, εντάξει, που πλέον δεν ανήκει σε. Το Μεταξά βασικά τέλος πάντων πρώτο, που είναι πολλά χρόνια πριν, και θα δεις μόνο σκήνος. Εμείς τι είπαμε, πάμε ρε παιδιά να βγάλουμε προϊόντα ελληνικά, αντίστοιχα ή καλύτερα τελικά από το εξωτερικό, γιατί δεν έχουν κάτι να ζηλέψουν, όντως αυτά που έχουμε φτιάξει, και δεν θα πάμε να κάνουμε το βαλκανικό χαρακτήρα της Ελλάδας, ξέρεις αυτό το παλιό. Θα δείξουμε ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που μπορεί να σταθεί επάξια και αντάξια δίπλα στη Γαλλία, την Ιταλία, σε οποιαδήποτε άλλη. Και αυτό πάμε να κάνουμε. Και επειδή αναφέραμε και άτομα, και οι ομάδες που δημιουργούμε στα μαγαζιά μας, αυτό κοιτάμε να κάνουμε όσο μπορούμε. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω προηγουμένως είναι ότι έχουμε ακούσει για τσάγια, έχουμε ακούσει για γεύση σε κοκτέιλ και το τσίπουρο. Από πού μπορούν γενικά αυτοί που μας βλέπουν και τα λοιπά να προμηθευτούν όλα αυτά τα προϊόντα? Τα βρίσκουμε κάπου? Μας παίρνουν τηλέφωνο. Όχι, τα πάμε εμείς με μηχανάκι. Καλά, το κάνουμε και αυτό πολύ συχνά όταν χρειάζεται και όταν υπάρχει ανάγκη. Το τσάι, η διανομή γίνεται από μια μεγάλη, από την Καβαδροσιά αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, και στα σημεία που υπάρχει, δηλαδή υπάρχει σε κάποια πολύ μεγάλα ξενοδοχεία από τα πιο γνωστά της χώρας, το παίρνουν κατευθείαν από εμάς. Έχουμε ένα δίκτυο διανομής που διανέμουμε σε κάποια σημεία και σε κάποιες μεγάλους χονδρέμπορους πανελληνίως. Το τσίπουρο πάλι υπάρχει πανελλήνια κάλυψη, το βρίσκει σε όλες τις κάβες και στα καλύτερα ελληνικά μπαρ αυτή τη στιγμή. Βρίσκεις το τσίπουρό μας, αν θες να πιεις ένα μπαρ δηλαδή. Αντίστοιχα και τα κόρτελ τα βρίσκεις στις κάβες. Είναι ένα προϊόν πολύ επαγγελματικό που σιγά σιγά νομίζω ότι μπαίνει στο σπίτι. Παντού, ναι, το κόρτελ, δηλαδή τώρα βλέπουμε ότι είδαμε ότι πολλοί παίρνουν το τσίπουρο επειδή είχαν δει το κοκτέιλ και το κόρτελ το ροδάκινο και το κάνουν μόνοι του σπίτι, το Greek Highball. Το κάνω κι εγώ αυτό. Και κάποιοι άλλοι. Οπότε είναι εύκολο γιατί ουσιαστικά έχουμε κάνει προϊόντα που το τσάι ξέρεις τι είναι. Δεν θέλω να πιω αλκοόλ, ναι, και δεν θέλω και να πιω και ζάχαρη. Παίρνω, πίνω ένα τσάι σπίτι μου, το ανοίγω, το πίνω. Είναι, ξέρεις. Οπότε να το ζητήσουν στην κάβα της περιοχής τους. Ναι, νομίζω. Και αν δεν το έχει, να μας πάρει τηλέφωνο. Να το βάλουμε το ζώο. Να το κάνουμε. Τι κάνετε τώρα, πού είστε τώρα, με τι ασχολείστε τώρα, δηλαδή. Μετά από όλα αυτά, τι τρέχετε πιο πολύ? Εγώ να πω άλλη μια ιστορία τώρα, επειδή λέγατε αυτή πριν, και επειδή είμαστε και Hyperlock εκπομπή και συγχαρητήρια, το προϊόν αλήθεια είναι top. Ευχαριστούμε πολύ. Και νομίζω θα πάει και γενικά. Όπως λέμε λοιπόν για εμάς, θα να πούμε κάτι για το Hyperlock. Είναι ένα προϊόν επίσης που μπορεί να σταθεί παγκοσμίως. Επειδή κάνουμε και παρέα και βλέπω ότι πας πάρα πολύ καλά. Είναι προϊόν που το βρίσκεις στην Αγγλία, στη Βουλγαρία, στην Αμερική. Ξέρεις, δεν είναι και εύκολο γιατί το λέμε. Ναι. Και ο Θανάσης και εγώ είμαστε και νέοι, και ο Άλεξ, είμαστε και άνθρωποι. Όταν ταξιδεύεις. Μιας ηλικίας, όχι πολύ μεγάλης, ούτε είμαστε τίποτα επιχειρηματίες σε 30 χρόνια ο καθένας. Και είναι ωραίο να βλέπεις, ρε παιδί μου, ότι οι άνθρωποι γύρω σου, το περιβάλλον σου πηγαίνει και αυτό πολύ καλά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Hyperlock. Είναι και πάρα πολύ ωραίο προϊόν και θα σου πω και μια ιστορία τώρα σε αυτό. Άκου λοιπόν, άλλη ιστορία γαμάτη. Πάλι με βαλίτσα, επειδή μου ήρθε πριν μου την είπε ο Άλεξ. Είναι ένα κομβικό σημείο για τον bar in front of the bar. Ίσως να είναι το πιο κομβικό του σημείο. Αν με ρωτήσει, μπορεί να πω ότι αυτό είναι το πιο κομβικό. Πώς έγινε λοιπόν αρκετά γνωστό ένα μαγαζί με πολύ μικρό μπάτι στο κέντρο της Αθήνας? Έρχονται οι παγκόσμιοι παίχτες, ας πούμε, η παγκόσμια ομάδα της Brown Forman. Η Brown Forman είναι μια τεράστια εταιρεία που είναι owners προϊόντων. Το πιο γνωστό προϊόν που έχουν και άλλα είναι το Jack Daniels. Μιλάμε για ένα τεράστιο brand, έτσι. Έρχονται λοιπόν στην Ελλάδα και ζητάνε να πάνε τότε στο Κλάμψης, τον Μπάμπα, νομίζω και στον Πάρο. Δεν ήμασταν εμείς στη λίστα, τα άλλα 3 μπαρ ήταν στη λίστα, εμείς μόλις είχαμε ανοίξει. Τυχαίνει λοιπόν τότε να έρθουν, ήταν η ώρα αργά κιόλας, ήμουν εγώ στο μαγαζί, με παίρνει ο Αλέξανδρος Οδοντάς, ο τότε brand ambassador στην Ελλάδα του προϊόντος, όλης της Brown Forman, όλων των προϊόντων της, του πορτφόλιο, και μου λέει: εσύ έχουμε βγει μια γύρα σε όλα τα μπαρ, να έρθουμε να σας βρούμε λίγο. Ναι, είστε ανοιχτά? Του λέω: ναι, έλα.
Έρχονται στο μπαρ, ξέρεις, δεν ξέρω κάτι, σερβίρουμε κάποιους ανθρώπους. Εγώ δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί. Ναι. Τα λέμε ένα ψηλό, φανταστικός τύπος εν τέλει, και τα λέμε πολύ ωραία. Και μου λέει, ξέρεις τι, εγώ είχα το Montgomery Bar στο Λονδίνο. Το Montgomery Bar, μιλάμε για ένα legendary bar που έχει βγάλει κάποιους από τους μεγαλύτερους bartender τώρα παγκοσμίως. Βασικά πλέον είναι και η προηγούμενη γενιά. Και φαντάζομαι είχε πει και κάποτε ο Θάνος από τον Μπάμπο ότι ήταν το bar που τον έκανε να θέλει να ανοίξει ένα δικό του bar. Του λέω, τι εννοείς ήταν δικό του? Λέω, μαλακίες μου λέει, τι μου λέει τώρα αυτός? Ναι, όχι, λέει, δικό μου ήταν. Εν τέλει αυτός είναι ένας. Ο διευθυντής του advocacy όλης Brown Forman παγκοσμίως πλέον. Μιλάμε για πάρα πολύ δυνατό person. Περνάει η μέρα, με παίρνει την άλλη μέρα τηλέφωνο. Άλεξ μου λέει, φίλοι, έχουν πάθει σοκ από την Brown Forman. Σέρβιρε ο Πάνος ο Μαρκοζάνης τότε ποτά, ο οποίος πλέον έχει γίνει και μέτοχος μαζί μας στον Bar Εφρέτο The Bar. Και μαζί με τον Νίκο τον Θεοδωρακόπουλο. Και μας λέει και κάνει τρομερό σέρβις ο Πάνος, όπως πάντα πίσω τον Bar, ένας τρομερός bartender. Μου λέει, τα πήγατε τέλεια, πάθαν όλοι σοκ. Μου λέει, ρε, οι άλλοι ήταν όλοι μεγάλοι της Brown Forman που ήρθαμε μαζί και έχουν εκπλαγεί από το μπαρ. Εν τω μεταξύ ήρθαν και εμείς δεν είχαμε ούτε ένα προϊόν Brown Forman τότε. Δεν ξέρεις, δεν δουλεύαμε, δεν ήρθαν αυτό. Και ενώ κάποιοι θέλουν να φύγουν γιατί δεν είχαμε ούτε ένα προϊόν τους, ο άλλος είπε, ρε παιδιά, είναι τέλειο μπαρ, γιατί καθίστε να δούμε τι γίνεται. Τους αρέσει τόσο πολύ το μπαρ που μετά από λίγες μέρες μας παίρνουν τηλέφωνο και λέει, παιδιά, είμαστε από το BCB και θέλουμε να βάλουμε το μπαρ σας σαν. Το showcase ας πούμε, του BCB. Τι σημαίνει αυτό? Μπήκαμε στη μεγαλύτερη έκθεση παγκοσμίως για αποστάγματα και bars, το BCB του Βερολίνου. Εκεί ας πούμε ότι άρχισαν όλα, θα μπορούσε να πει, ειδικά στην Ευρώπη. Πριν από εμάς ήταν το Tiger Elementary την προηγούμενη χρονιά. Μιλάμε για ένα bar που πάντα είναι στις πρώτες 5 θέσεις παγκοσμίως. Και λέει, του χρόνου θέλουμε να είστε εσείς. Δεν ήμασταν ούτε στα 50 ούτε πουθενά τότε, ούτε Discovery, ούτε πουθενά. Και από την εμπειρία που πήρανε. Και εκεί ξέρεις, ήταν και πολύ καλό γιατί μας είδε όλος ο πλανήτης. Παίρνα και λέει: ποιοι είναι αυτοί, τι είναι αυτοί, κάτι τύποι άκυροι τύποι από την Ελλάδα, πώς γίνονται να μπήκαν εδώ μέσα. Και έγινε η ιστορία, δηλαδή πώς ήταν τρελό. Πηγαίνοντας λοιπόν εκεί, μας λένε: παιδιά, πρέπει να κάνετε 3.000 ποτά τη μέρα. Μιλάμε για τέτοια νούμερα, έτσι. Εμείς τι έχουμε σαν μπαρ, δεν είναι χρησιμοποιούμε έτοιμα πράγματα. Δηλαδή δεν παίρνω ένα έτοιμο, δεν το λέω ότι είναι κακό, δεν παίρνω σε ένα κόρντελ σαν αυτά που έχω βγάλει και να βάλω και λίγο σόδα και να τα δουλέψουμε. Ναι. Είναι όλα from the scratch που λένε. Τα φτιάχνουμε όλα. Παίρνουμε δυόσμο και τον κάνουμε κάτι στα ποτά μας. Αγοράζουμε το αλκοόλ μόνο. Και κάποια λίγα προϊόντα. Ναι, λέμε να τα φέρουμε τώρα 3 μέρες. Μας είπαν: δεν είπαμε 6.000 ποτά τη σύνολο, ήταν κάτι τέτοιο. 4.000 δεν θυμάμαι. Τι ήταν 4.500 ποτά. 4.500 ποτά για 4 μέρες, αν θυμάμαι καλά. Γιατί μας κάνανε ακριβώς το concept μέσα στο PCB. Άρα, κρυφό μπαρ μέσα, street bar έξω που παίζαμε, ξέρω εγώ, ελληνικό ράπ εμείς έξω. Για να δουν και λίγο Ελλάδα αυτή. Και πώς θα τα πάρουμε, τους λέμε: παιδιά, θέλουμε 10 βαλίτσες. Λέει: όχι, θα στείλετε να κάνετε εμείς προετοιμασίες. Και εμείς δεν τους εμπιστευόμασταν ότι θα βγει το προϊόν τόσο ωραίο, η δική τους ομάδα στη Γερμανία. Και λέμε: όχι, θέλουμε να τα φέρουμε όλα εμείς. Απλά πληρώστε μας και τις βαλίτσες, ρε παιδί μου. Πήραμε ένα μεγάλο φύ, θέλουμε και τις προετοιμασίες και τις βαλίτσες. Και έχουμε να πάρουμε 11 τεράστιες βαλίτσες. 11 βαλίτσες είχαμε πάρει μαζί μας. Πήγαμε 5 άτομα ομάδα. 11 μεγάλες και τα 6 άτομα ομάδα. Δηλαδή δουλεύαμε παράλληλα, συνεχόμενα 6 άτομα, μονίμως. 4 μέρες σαν σκυλιά κιόλας. Κάργο κανονικό. Ναι, Air cargo. Και μαζί μας 2-3 μεγάλες ο καθένας και τη μικρή του. Δηλαδή δεν κουβαλιόταν. Τέλος πάντων, ένας που είχαμε τότε ξεχνάει τη μία βαλίτσα. Hyperlock. Εκεί κολλάει πάλι. Και φίλε, ξεχνάει τη μία βαλίτσα που αυτό σημαίνει, ξέρεις, καταστροφή. Δεν έχω να βγάλω ποτά. Την ψάχνουμε σαν τρελή. Ήταν η βαλίτσα του Άλεξ που πήγε. Ναι, εσύ ήσουν. Ο Άλεξ πάλι. Πάλι εσύ. Πήγε κάτι να ρωτήσει κάπου και φεύγουμε και πώς του λέμε, ρε φίλε, αφού όλοι έχουμε από 2 τις βαλίτσες σου οι άλλοι. Εσύ γιατί έχεις μία μεγάλη μόνο. Και λέει: πού είναι, έρθετε την πήρατε. Και γυρνάει πως ο Άλεξ είναι και πάντα θα κατηγορήσει κάποιον άλλο. Καλά, ρε, λέει, σε κάποιον άλλο την πήρε στη βαλίτσα μας. Αυτό του είχα πει: κράτα λίγο, του λέω: έρχομαι. Ο άλλος που κράτα λίγο πήρε τις δικές του, έφυγε καθώς προχωράγαμε. Και φίλε, πάμε να πάρουμε τη βαλίτσα. Πάλι καλά που το θυμηθήκαμε, σου λέω στο 90 το θυμηθήκαμε. Και είναι τριγύρω πόσα άτομα. Με το που πάμε πέφτουν πάνω του. Νομίζω ότι είναι βόμβα. Νομίζω ότι είναι βόμβα. Όντως. Στο αεροδρόμιο νομίζω ότι είναι βόμβα. Γιατί ήταν μια βαλίτσα στη μέση του πουθενά μόνη της. Μόνη της τώρα στο πουθενά όμως, δεν ξέρεις. Και σκάει μια και λέει: ρε παιδιά, πάτε καλά. Λέει: δεν αφήνουμε βαλίτσα. Εμείς που να το ξέρουμε τώρα ότι η βαλίτσα είναι τύπου αλάρμ στο αεροδρόμιο αυτό. Εγώ θα πω ότι πρέπει να σου βάλουμε 10 Hyperlook στις τσέπες σίγουρα, να τα έχεις για παντού. Όπου πας να αφήνεις. Και άμα μπορούσες να βγάλεις και ένα κάπως τσιπάκι του κινητού, κάπως. Να μην χάσεις και το κινητό. Εγώ έχω βρει τρόπο για το κινητό. Δηλαδή. Λέω όλη την ώρα, ξέρω εγώ: hey Siri, τι καιρό θα κάνει αύριο, για να μην έχω να μιλάει ένα κου που είναι. Σου αρέσει πολύ. Για να με φωνάζει δυνατά.
Ξέρεις τι μου λείπει, τι χάνω πάντα. Χάνω πάντα τα γυαλιά μου. Γυαλιά ηλίου χάνω εγώ, να ξέρεις. Να το σημειώσουμε, να το σημειώσουμε. φτιάξουμε. Εσείς γιατί έχεις βγάλει τώρα ήδη? Για γυαλιά δεν έχουμε. Εγώ θέλω να σε πάω αλλού. Θέλω να ρωτήσω μέσα από όλα αυτά, γιατί μας είπατε πάρα πολλά πράγματα που κάνετε. Την ταράτσα, το μπαρ, τα cordials, το τσάι, το τσίπουρο, το εργαστήριο, τα πάντα. Πού θέλετε να φτάσετε, δηλαδή θέλω να, έτσι, αφού πάμε κιόλας για κλείσιμο, θέλω να πείτε λίγο μέσα από όλη αυτή την ιστορία που έχετε χτίσει και συνεχίζετε και το πάτε step by step. Τι είναι αυτό που σας εμπνέει και τι είναι αυτό που θέλετε να αφήσετε σαν παρακαταθήκη? Νομίζω ότι θέλουμε. Αρχικά δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο στόχο, δηλαδή, κατάλαβες. Ξυπνάμε το πρωί και μου λέει ο Κωνσταντίνος: άκου, έχω μια τρομή. Δεν σου είπα το πιο βασικό. Του λέω: ποιο? Μιλάμε 20 φορές τη μέρα στο τηλέφωνο. Καλά, δεν σου είπα το πιο. Του λέω: για πες. Και μου λέει: σκέφτηκα αυτό. Και ξέρεις, λέει κάπως έτσι. Οπότε δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο στόχο. Άμα μας αρέσει κάποια ιδέα και έχουμε ένα όραμα και το κάνουμε με πολύ αγάπη. Αυτό, δηλαδή... Έχετε κάποιο κοινό όραμα ίσως ή κάποιο κοινό στόχο ή έχετε πει θα ήθελα μέσα από αυτά τα ταξίδια κάποια στιγμή το bar in front of the bar, ξέρω, να βγει στην Times Square. Δεν ξέρω τώρα, κατάλαβες. Ναι. Έχει παίξει πρόταση. Και γι' αυτό... Έχει παίξει 2-3 φορές για να πάμε σε εξωτερικό το μαγαζί. Okay. Ναι, για franchise, αλλά δεν το. Franchise ακριβώς, επειδή και franchise μας έχουν προτείνει στην Ελλάδα μας έχουν προτείνει και franchise, δεν το. Και Αμερική. Γιατί εμείς έχουμε το χαρακτήρα μας. Το να το πηγαίναμε εμείς στο εξωτερικό, ναι, Αμερική μας είχαν πει να το ανοίξουμε μπαρ. Αυτό ναι, θα το ακούγαμε. Εγώ δεν θα πω ότι έχω κάποιο συγκεκριμένο στόχο. Τώρα στην περίοδο της ζωής μου που είμαι τώρα, επειδή νιώθω πολύ δημιουργικός άνθρωπος και η δημιουργία με γεμίζει έτσι κι αλλιώς. Καλά, βέβαια και τα λεφτά να έρχονται εννοείται. Και πάλι καλά πάμε και σε αυτό. Η δημιουργία με γεμίζει, οπότε μου αρέσει αυτά που κάνω. Κάτι που θέλω τώρα, παιδί μου, που το σκεφτόμουν σαν εικόνα και θέλω να το βλέπω, θέλω να περάσω μια μέρα έξω από ένα μαγαζί ή να πάω να κάτσω κάπου και να δω κάποιον να βάζει, ξέρω εγώ, το προϊόν μου, το τσίπουρο, σε ένα ποτήρι χωρίς να ξέρω ότι είναι δικό μου. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να το δω αυτό και θεωρώ ότι θα γίνει. Και ξέρω ότι θα γίνει επειδή τώρα βγήκαν τα κόρτερ σου, αλλά ήδη έχουν μπει σε πάρα πολλά μενού. Τα κόρτερ είναι σε πάνω από 150-200 λύσεις αυτή τη στιγμή, μετά από 2 μήνες έτσι που μιλάμε. Θεωρώ ότι ίσως πάω σε ένα μαγαζί και εδώ και να μπαίνει το cordial. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να το δω αυτό γενικά. Ίσως και στο εξωτερικό. Ναι, και αυτό θα μου άρεσε πολύ. Αυτό είναι κάτι που θα έλεγα ότι άμεσα θα ήθελα. Θα μου άρεσε να προοδεύσει κι άλλο το μπαρ, να έχουμε καλές σχέσεις με το προσωπικό. Ξέρεις, γιατί είναι και αυτό βασικό με τα παιδιά που δουλεύεις μαζί. Να νιώθω ότι κάτι τους προσφέρουμε όσο μπορούμε. Ξέρεις, μου αρέσει αυτό σαν άνθρωπος, θα ήθελα να το έχω. Και να χτίσεις μια ωραία ομάδα και ένα ωραίο προϊόν και έναν ωραίο χώρο, ενδεχομένως ένα ωραίο μαγαζί το οποίο άλλος θα έρχεται και θα περνάει ωραία. Αυτό να περνάει ωραία. Αυτό ναι, το κάναμε ήδη. Νομίζω. Εντάξει, ιδέες έχουμε, ρε παιδί μου, χρόνο δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, χρόνο δεν έχουμε. Κάνουμε και άλλα καινούργια πράγματα βέβαια. Οπότε ναι, κάνουμε και άλλα, αλλά ας πούμε ότι αυτά να είναι σταθερά και σιγά σιγά. Εγώ θέλω να πω ότι είναι μια. Από τις ιστορίες αυτές που μας μοιραστήκατε, από τις πολλές ιστορίες και από όλα αυτά που έχετε πετύχει. Δεν έχουμε πει και τις ακατάλληλες, γιατί είναι σοβαρή εκπομπή εδώ. Δεν έχουμε πει τις καλές. Θέλουμε έτσι μέσα από το podcast αυτό να εμπνεύσουμε τον κόσμο να ακούσει μια άλλη ιστορία ενδεχομένως που δεν έχει ξανακούσει. Ωραίες ιδέες, να εμπνευστεί ενδεχομένως μέσα από αυτό το podcast. Δεν ξέρω, εσύ Βασίλη, τι. Να σου πω κάτι άλλο, συγγνώμη, τώρα που θυμήθηκα κάτι ωραίο που έχουμε κάνει. Και μου αρέσουν σαν κινήσεις αυτά, επειδή γενικά κάνουμε αρκετά πράγματα. Ωραία κίνηση που κάνουμε και επειδή τη δημοσίευσαν αυτή, εγώ θα την πω, είναι ότι ας πούμε βοηθάμε όσο μπορούμε και σαν ομάδα εμείς και σαν μαγαζί την ομάδα ΜΕΑ του Παναθηναϊκού, δηλαδή σε εξοπλισμό κτλ. Πολύ βασικό, πολύ ωραίο. Το δημοσίευσαν, οπότε το λέω επειδή το έχει δημοσιεύσει ο Εραστέχνης Παναθηναϊκός αυτό. Μας έχουν βρει από διάφορες ενέργειες που κάνουμε άνθρωποι και κάνουμε πράγματα μαζί τους. Έχει τύχει πάλι, ενώ είμαστε και Παναθηναϊκοί, δεν είναι το επιδιώξαμε. Η ΠΑΕ Παναθηναϊκός να κάνουμε μαζί ένα event, επειδή είχαν δει κάποιες δράσεις που κάναμε σαν μπαρ, γιατί έχουμε κοινωνική συνείδηση σαν μαγαζί. Κάναμε μια κοινωνική δράση μαζί για δέσποτα σκυλιά και όλα τα έσοδα που μαζέψαμε πήγαν σε ένα καταφύγιο σκύλων. Αυτά είναι επίσης πράγματα που με γεμίζουν. Πολύ ωραίο. Εμένα τώρα μου γεννιούνται απορίες γιατί έχεις έρθει και στα πράσινα. Μας μιλάς συνέχεια για το Παναθηναϊκό. Εντάξει, οκ. Βασίλη, κάπου εδώ νομίζω φτάνουμε πριν στο τέλος. Κλείσουμε, εγώ θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Πες τη, και προσωπικά για μένα, αλλά πιστεύω ότι και γενικά πολλοί νέοι άνθρωποι που μπορεί να μας ακούν αυτή τη στιγμή μπορεί να σκέφτονται κάτι παρόμοιο. Επειδή έχετε χτίσει πολλά πράγματα από το scratch. Ωραία.
μία συμβουλή, ας πούμε, η οποία έχει γεννηθεί Από τους μέσα... κράτες εννοείς από το 0. Ναι. Δεν παίζαμε ξυστομή. Όχι. Λοιπόν, μία συμβουλή την οποία έχει δημιουργηθεί μέσα από την εμπειρία τόσο χρόνων και θα θέλατε, ας πούμε, να τη μοιραστείτε. Ποια θα ήτανε? Ναι, όντως, ωραίο. Εγώ θα πω ένα που μου έρχεται, ότι ό,τι και να κάνεις πρέπει να παραμένεις ο ίδιος και ακόμα πιο ταπεινός. Αυτό. Ωραίο. Πολύ βασικό. Άρα είστε τα παιδιά που γνωριστήκατε το 2012-2013 σε ένα οι δύο, μπαρ. Εντάξει, έχουμε εξελιχθεί σαν άνθρωποι. Θα αλλάξει 100%. Αλλά μένετε και δεν έχει καμία σχέση η επιτυχία και το όραμα και ό,τι Εννοείται. πετυχαίνεις τέλος πάντων με το τι άνθρωπος είσαι και τι δεν πρέπει να αλλάξει. Εγώ, αυτή είναι η προσωπική μου, ξέρεις. Πολύ ωραίο. Έτσι κι αλλιώς Το μαγαζί μαγαζί μπαρ τελείως. κάναμε και δεν κάναμε και Δεν ανακάλυψαμε τον τροχό, κατάλαβα. κάμια αυτό. επέμβαση της καρδιάς και στο σώμα. Έχετε μπει στα 50 καλύτερα μπαρ στον Ναι, κόσμο. εντάξει. Οπότε είναι και αυτό από μόνο του κάτι. Και Μεγάλο, ναι. σίγουρα και η βράβευση αυτή που πήρατε τα 2 αστέρια Pinnacle που είναι σαν τα αστέρια Michelin. Πολύ τιμητικά. Πολύ τιμητικό αυτό. Μακάρι να έχουμε πάντα κόσμο, αυτό είναι το βασικό στο μαγαζί, να περνάει ωραία κόσμο, να του εξυπηρετούμε και εμείς ωραία και ευγενικά. Αυτά είναι τα βασικά. Και οι διακρίσεις είναι κάτι που προφανώς έρχονται και χαιρόμαστε που έρχονται. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο που ήσασταν εδώ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να σας ευχηθώ καλό ταξίδι, καλές περιπέτειες, ωραίες εμπειρίες. Και να μην χάνετε τα πράγματά σας. Και να μην χανόμαστε. Να μην χανόμαστε. Και εγώ από πλευράς μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ που είστε σήμερα εδώ. Χαρήκαμε ιδιαίτερα. Νομίζω δεν μπορούσε να ξεκινήσει καλύτερα το παρθενικό ταξίδι αυτό. Το πρώτο επεισόδιο μας. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να πάει τέλεια. Λοιπόν, και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μην το χάσεις, γι' αυτό μην το χάσετε ούτε εσείς.